βιογραφικό. Βετεράνος του πολέμου στην Κύπρο το 1974, συγγραφέας του βιβλίου «Οι Ένοχοι». Όταν ο Μέγας Εσχύλος ζήτησε να γράψουν στην επιτάφιο πλάκα του μόνο τη φράση «Πολέμησε στο Μαραθώνα». Και λέει ο Νίκος ο Αργιόπουλος, πώς δικαιούμαι εγώ, ο ελάχιστος, να γνωρίζουν για εμένα οι άνθρωποι κάτι περισσότερο από το ότι πολέμησε στην Κύπρο. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους διοργανωτές για την πρόσκληση, αλλά κυρίως σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου, γιατί είσαστε ενωμένοι. Όλοι ενωμένοι κάνατε αυτό το βήμα. Το μεγάλο βήμα να διοργανώσετε μια εκδήλωση που δεν είναι απλή υπόθεση. Το να μιλήσει κανείς για το Κυπριακό και να πει αλήθειες όπως αυτές που μας είπε μόλις πριν από λίγο ο κύριος Γκρίβας και όλα όσα θα ακούσετε στη συνέχεια, δεν είναι απλή υπόθεση. Είναι μια ενοχλητική υπόθεση. Ενοχλεί αυτούς οι οποίοι μας έχουν βουλιάξει μέσα σε ένα μολυσματικό ψέμα 50 χρόνια τώρα. Αυτό το ψέμα έχει μολύνει συνειδήσεις, μυαλά και ψυχές και έχει αδρανοποιήσει όλους τους Έλληνες. Τους έχει κρατήσει σε καταστολή. Αν δεν ξέρει την αλήθεια ο άνθρωπος, μοιάζει με αυτόν και ένας λαός, μοιάζει με αυτόν που έχει πάθει άνοια ή Αλτσχάιμερ, εξαρτάται από άλλους. Δεν ξέρει από πού έρχεται και δεν ξέρει πού να πάει. Δεν ξέρει τον προορισμό του, έτσι και εμείς σαν λαός. Δεν αντιδρούμε όσο πάνε και πέφτουν τα αντανακλαστικά μας. Ξέρουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, το νιώθουμε, αλλά δεν αντιδρούμε. Γιατί? Γιατί δεν ξέρουμε. Γιατί αυτό που ξέρουμε είναι ψέμα, αντιδράει σε αυτό ο οργανισμός μας, αλλά δεν μπορεί να βρει πού είναι η αλήθεια. Η οποία αλήθεια έχει δικούς της μηχανισμούς. Από μόνη της διώχνει το ψέμα και ενεργοποιεί το μυαλό και την ψυχή. Και όταν το μυαλό ξέρει και αναγνωρίζει που είναι αλήθεια και που είναι το ψέμα, ξέρει να δώσει στην ψυχή πορείες ελευθερίας, πορείες αντίδρασης στο ψέμα, αντίδραση στο κακό, αντίδραση στην υποτέλεια, αντίδραση στην ητοπάθεια. Μας έχουν κάνει να φοβόμαστε τη σκιά μας, το τίποτα. Δεν ξέρουμε τι φοβόμαστε. Και όλα αυτά ξεκίνησαν γιατί. Γιατί τα κάνουν όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί αν ο λαός ξέρει την αλήθεια, τότε απειλείται η κυριαρχία των εξουσιαστών. Εγώ δεν μπορώ να τους πω ηγέτες. Είναι εξουσιαστές και μιλάω για το σύνολο. Τα χρώματα είναι για να μας μπερδεύουν. Όλοι το ίδιο. Ένα παράδειγμα. Όλα τα κόμματα, όπως θα παρακολουθείτε ίσως σε ειδήσεις, σε διάφορες εκπομπές, σε διάφορα τραπέζια, που συζητούν για οποιοδήποτε θέμα, διαφωνούν μεταξύ τους για τα οικονομικά, για την παιδεία, για το ένα, για το άλλο, διαφωνούν. Το μόνο θέμα στο οποίο συμφωνούν όλοι, από τη μία άκρη του πολιτικού φάσματος μέχρι την άλλη, άκρη του πολιτικού φαντάσματος, συμφωνούν στο Κυπριακό. Τι έγινε στην Κύπρο? Αυτό. Το γνωστό παραμύθι, το προδοτικό πραξικόπημα της Χούντας κατά του Μακαρίου, ανέτρεψε το Μακάριο και έφερε τους Τούρκους στην Κύπρο. Τελεία. Τέλειος. Μόνο αυτό. Αυτό εμπεδώστε, αυτό μάθετε, αυτό καταλάβετε και με αυτό πορευτείτε. Και από εκεί και μετά αρχίζουν να βομβαρδίζουν με συνεχή ψέματα για οποιοδήποτε κομμάτι, ας πούμε για αυτό που ανέλησε προηγουμένως ο κ. καθηγητής, για το συσχετισμό των δυνάμεων σε οπλικά συστήματα. Ένα παράδειγμα. Ήμασταν άοπλοι, δεν ξέραμε. Δεν είχαμε, δεν μπορούσαμε, δεν ξέραμε.
Το ένα ψέμα πάνω στο άλλο. Είμαστε εδώ και πραγματικά νιώθω μεγάλη συγκίνηση, γιατί μέσα σε αυτό το χώρο που εσείς και η παρουσία σας το κάνει πολύ σπουδαίο και ακόμα πιο ιερό από την ιερότητα αυτή καθ' αυτή του χώρου. Η παρουσία σας εδώ και όλοι οι εκπρόσωποι που μιλήσατε προηγουμένως, που απευθύνατε ένα χαιρετισμό, αυτό που βγάλατε από την ψυχή σας, είτε το διαβάζατε είτε όχι, μου έδωσε τεράστια δύναμη. Πιστέψτε με, πραγματικά σας είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Θέλω να το ξέρετε, κρατήστε το καλά. Για να πάμε να δούμε τι ακριβώς είναι. Πού είναι το ψέμα, πού είναι η αλήθεια, τι χάσαμε, γιατί δεν υπάρχει πουθενά γραμμένο, γιατί δεν μπορούμε να βρούμε την αλήθεια, γιατί υπάρχουν κενά, ό,τι κι αν πιάσουμε να συζητήσουμε, κενό εδώ, κενό εκεί, κενό παραπέρα, και δεν υπάρχει κάτι ολοκληρωμένο, να το ξέρουμε. Και μάλιστα όχι απλά έτσι την άποψη κάποιου Αργυρόπουλου, αλλά τεκμηριωμένα. Και έτσι που κάθε λέξη, κάθε φράση, κάθε στοιχείο, κάθε κομμάτι αυτής της αλήθειας να αντέχει σε οποιαδήποτε κριτική και να αντέχει σε οποιαδήποτε επιχειρούμενη αμφισβήτηση. Μίλησε ο κ. Γρήβας για τα κέντρα που την πέμπτη φάλαγγα εντός Ελλάδος που επεξεργάζεται τέτοιου είδους σχέδια να βάλει κατά της αληθείας. Λοιπόν, όμως, ας πάμε να δούμε το ιατρικό ιστορικό της πατρίδας μας, η οποία νοσεί βαρύτατα. Και έχουμε γιατρούς εδώ. Όταν πάμε στο γιατρό, ο γιατρός λέει το ιστορικό σου. Από πότε, από τότε που γεννήθηκες. Λέει το ιστορικό σου. Για να μάθω πώς έφτασες εδώ. Θέλω κάθε λεπτομέρεια. Δεν θέλω γενικόλογα, θέλω κάθε τι που σε οδήγησε σε αυτή την κατάσταση, η οποία σε έφερε σε μένα, για να σε κάνω καλά. Δεν μπορώ να σε κάνω αλλιώς καλά. Έτσι λοιπόν και εμείς πρέπει να δούμε το ιστορικό, το πραγματικό ιστορικό του πώς φτάσαμε ως εδώ, πώς έγιναν όλα αυτά, για τα οποία κάποιοι μεγαλόσχημοι εξουσιαστές διαφόρων αποχρώσεων λένε πρέπει να γίνει αυτό, πρέπει να γίνει εκείνο, πρέπει να γίνει το άλλο. Και μέσα εκεί παίρνουν και το δηλητήριο, τη Ζωνική Κοινοτική Ομοσπονδία. Δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο ένα τέτοιο εφαρμοσμένο καθεστώς. Και δεν υπάρχει γιατί δεν μπορεί να υπάρξει κάτι τέτοιο. Όμως αυτό αποπροσανατολίζει τον Έλληνα, είτε της Μητροπολιτικής Ελλάδος, είτε της Κύπρου, είτε οποιασδήποτε άλλης σκλαβωμένης περιοχής. Γιατί η Κύπρος, το λέω και το ξαναλέω πάντα, δεν είναι ελληνική. Η Κύπρος είναι Ελλάδα. Όπως και η Βόρειος Ήπειρος είναι Ελλάδα. Όπως και ο Πόντος είναι Ελλάδα. Όπως και η Ιωνία Γη είναι Ελλάδα. Μπορεί να είναι σκλαβωμένα, αλλά είναι Ελλάδα. Και περιμένουν να ελευθερωθούν. Γιατί η μόνη λύση για την Κύπρο, η μοναδική, μονόδρομος είναι η απελευθέρωση. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς φτάσαμε ως εδώ. Για να δούμε ποια ήταν τα αίτια. Το 1974 δεν έπεσε ο ανακατεύωτο. Ο πόλεμος και όχι τα γεγονότα στην Κύπρο. Προσέξτε, οι λέξεις έχουν τεράστια δυναμική. Τα γεγονότα, οι αγνοούμενοι. Γεγονότα έχουμε στο σχολείο, στην πλατεία, στην καφετέρια, στο γήπεδο, στους δρόμους. Εκεί είναι γεγονότα. Και έγινε πόλεμος. Και έχει νεκρούς. 6.000 νεκρούς. Από τη δική μας πλευρά εννοώ. Και άλλους τόσους από τους Τούρκους. Έχει 200.000 ξεριζωμένους. Έχει ακροτηριασμένους. Έχει εχμαλώτους πολέμου. Και όχι αγνοούμενους. Θα τα πούμε παρακάτω. Έχει χιλιάδες βιασμένες γυναίκες. Έχει ακροτηριασμένους. Που έχασαν
πέρασαν τα μέλη τους στο πεδίο της τιμής, στη μάχη. Όλα αυτά είναι γεγονότα για αυτούς. Γιατί αν πούν ότι έγινε πόλεμος, τότε αλλάζει αυτό που εισπράττει ο καθένας που το ακούει. Τα γεγονότα, εντάξει, πάνε, περάσαν, τέλος. Μας το είπαν και τώρα. Λέει τώρα, όταν, όπως ο κύριος Γκρίβας είπαμε, διαμαρτύρεστε και φωνάζετε κατά της Ρωσίας που εισέβαλε στην Ουκρανία, αλλά έχετε ξεχάσει την Τουρκία στην Κύπρο. Καλά, αυτά τώρα πάνε 50 χρόνια. Πάνε αυτά. Είναι παρελθόν. Όχι, κυρίες και κύριοι, δεν είναι παρελθόν. Είναι ένα παρόν που 50 χρόνια ζητάει την ανατροπή του. Είναι κάτι που πρέπει να ανατραπεί. Πάμε να δούμε λοιπόν τα αίτια αυτού του πολέμου του 1974. Πρέπει να πάμε λίγα χρόνια πίσω. Το 1959, στις 19 Φεβρουαρίου, υπεγράφει στο Λονδίνο η συμφωνία, η λεγόμενη Συμφωνία του Λονδίνου. Είχε προηγηθεί η Ζηρίχη, αλλά επισημοποιήθηκε στο Λονδίνο. Η Συμφωνία του Λονδίνου προβλέπει ότι θα απελευθερωθεί η Κύπρος από τους Άγγλους, αλλά θα είναι ένα ανεξάρτητο κράτος και για την ανεξαρτησία της θα εγγυηθούν τρεις δυνάμεις. Η Αγγλία, η Τουρκία και η Ελλάδα. Εγγυητές για την ανεξαρτησία, την ασφάλεια ενός κράτους ανεξαρτητού. Πού ξανακούστηκε στον κόσμο. Εγγύηση ήταν η Τράπεζα για να δώσουν ένα δάνειο. Από πού και ως πού, τότε τι ρόλο παίζει το διεθνές δίκαιο, οι οργανισμοί, ο ΙΕ και όλοι και οι λοιποί οργανισμοί που εγγυώνται την εφαρμογή του διεθνούς δικαίου. Τι ρόλο παίζουν όλοι αυτοί, πού ξανακούστηκε, ποιο άλλο κράτος. Για σκεφτείτε λίγο, πείτε με ένα κράτος στο πλανήτη Γη, δεν ξέρω τι γίνεται σε άλλους πλανήτες, που έχει εγγυητές για την ανεξαρτησία του. Αυτό ήταν το κόλπο των Άγγλων για να μην φύγουν ποτέ από την Κύπρο. Γιατί αναγκάστηκαν, σύρθηκαν σε διαπραγματεύσεις το 1959, γιατί τους ανάγκασε η ΕΟΚΑ. Η θρυλική ΕΟΚΑ που τους πίεσε όσο κανείς και τους ανάγκασε να έρθουν σε διαπραγματεύσεις, γιατί τους έδωσε να καταλάβουν ότι δεν μπορείτε πια να κυριαρχείτε στην Κύπρο. Τους εξουθένωσε. Δεν είχε σκοπό να νικήσει την Αγγλική Αυτοκρατορία, αλλά είχε σκοπό να δείξει και το έδειξε ότι δεν έχει κυριαρχία στο νησί. Ο εφιάλτης λοιπόν που λεγόταν ΕΟΚΑ και για τον οποίο ο στρατηγός Μοντγκόμερι, ο νικητής του Ρόμελ, είχε πει ότι η ΕΟΚΑ στρατηγικός είναι αίτητη. Το συνειδητοποίησαν οι Άγγλοι και λέει: αφού δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα μαζί τους, πάμε σε συμφωνία. Συμφωνίες όμως στις συζητήσεις, στα προσυμφωνημένα, δεν κάλεσαν τους μαχητές της ΕΟΚΑ, ούτε την Επιτροπή Αγώνα, ούτε το Γρίβα, τον θρυλικό αρχηγό της ΕΟΚΑ, που την οδήγησε σε αυτά τα νικηφόρα αποτελέσματα, αλλά κάλεσαν τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας Κωνσταντίνο Καραμανλή, τον Υπουργό Εξωτερικών Ευάγγελο Αβέροφ και τον Μακάριο. Τον Μακάριο, τον τρίτο, ο οποίος στη συνέχεια είναι και πρόεδρος της Κύπρου. Αυτό που όλοι ξέρετε. Ο Μακάριος ήταν αρχιεπίσκοπος της Κύπρου. Δεν είχε καμία εξουσιοδότηση ούτε από την Επιτροπή Αγώνα, ούτε από το φυσικό αρχηγό της ΕΟΚΑ, το Γρίβα, ούτε από τους αγωνιστές, να διαπραγματευτεί κάτι τόσο άθλιο όσο ήταν η συνθήκη των εγγυήσεων, η οποία προβλέπει μεταξύ άλλων. Τελικώς, ήδη είχε συμφωνηθεί και υπέγραψαν. Καλά οι Άγγλοι, καλά οι Τούρκοι. Οι δικοί μας, δηλαδή ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο Ευάγγελος Αβέροφ και ο Μακάριος, από πού και ως πού υπέγραψαν εγγυήσεις για την ανεξαρτησία της Κύπρου. Όταν μάλιστα η συνθήκη εγγυήσεων, η οποία περιέχεται μέσα στη Συμφωνία του Λονδίνου, λέει το εξής, και σημειώστε το παρακαλώ πολύ προσεκτικά. Στο άρθρο 3, εάν για κάποιο λόγο διασαλευθεί η συνταγματική νομιμότητα στην Κύπρο, τότε οι τρεις εγγυήτριες δυνάμεις έχουν δικαίωμα, είτε από κοινού και οι τρεις, είτε μεμονωμένα η μία, να επέμβει για αποκατάσταση της συνταγματικής νομιμότητος. Κρατήστε το αυτό, θα μας χρειάζεται παρακάτω. Πάμε στο 1973.
ο Παπαδόπουλος, πρόεδρος Δημοκρατίας τότε, στρατιωτικό καθεστώς στην Ελλάδα, διορίζει τον Μαρκεζίνη πρωθυπουργό, δοτός πρωθυπουργός, δεν εξελέγει, ο οποίος προκυρήσει εκλογές για τις 10 Φεβρουαρίου του 1974. Αυτό ήταν και η αφορμή για να γίνουν διάφορες δημόσεις, οι οποίες οδήγησαν στο Πολυτεχνείο στις 17 Νοεμβρίου του 1973. Έχετε ακούσει προφανώς ότι δια του Πολυτεχνείου έπεσε η Χούντα. Αυτό δεν ξέρετε όλοι. Το Πολυτεχνείο έριξε την Χούντα. Αυτό λένε στα μικρά παιδιά, αυτό λένε όταν πηγαίνουν τα παιδιά στο Πολυτεχνείο να καταθέτουν στεφάνια ή λουλούδια, το Πολυτεχνείο έριξε την Χούντα. Και εγώ λέω, και εγώ ρωτάω, αυτά λένε στα παιδιά που τα πηγαίνουν στο σχολείο, από το σχολείο για να μάθουν αυτό. Και εγώ λέω, το πραξικόπημα έγινε 8 μήνες μετά. Άρα, το πραξικόπημα κατά του Μακαρίου το έκανε η Δημοκρατία, δεν το έκανε η Χούντα. Φύγε πέσχε. Τσακιστεί το 1973, τον Νοέμβριο μήνα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αλλά δεν τολμούν να πούνε την αλήθεια. Όσο και αν το ψέμα τους αντιφάσκει με το άλλο ψέμα. Η αλήθεια είναι ότι ο Ιωαννίδης, ο ταξίαρχος Δημήτρης Ιωαννίδης, ανέτρεψε τον Παπαδόπουλο και τον έθεσε σε κατοίκον περιορισμό. Ανέλαβε αυτό στην εξουσία, αλλά παρασκηνιακά, γι' αυτό και ονομάστηκε αόρατος δικτάτορα. Διόρισε τον γνωστό Κιζίκη πρόεδρο Δημοκρατίας, τον Ανδρουτσόπουλο πρωθυπουργό της Ελλάδος, δεύτερος δοτός πρωθυπουργός και αρχηγούς ενόπλων δυνάμεων, τον Πονάνο αρχηγό ενόπλων δυνάμεων, τον Γαλατσάνο αρχηγό στρατού, τον Παπα-Νικολάου αρχηγό αεροπορίας και τον Αραπάκη τον διατήρησε στη θέση του, τον Ακρεφνή Ιωαννιδικό Αραπάκη τον διατήρησε αρχηγό ναυτικού. Με αυτούς πάμε στο 1974. Ακυρώνονται οι εκλογές της 10 Φεβρουαρίου του 1974. Με αυτούς πάμε στο 1974. Στην Κύπρο υπάρχει η κυβέρνηση του Μακαρίου. Του απόλυτου εξουσιαστή, του απόλυτου ηγέτη. Είναι και πρόεδρος Δημοκρατίας και αρχιεπίσκοπος, πολιτικός και θρησκευτικός ηγέτης του κυπριακού λαού. Το Μάρτιο-Απρίλιο του 1974, το κλιμάκιο Κύπρου, στην Κυρίνια, που είναι το μάτι και το αυτί της Ελλάδος και ακούει και βλέπει τα πάντα τι γίνεται στην απέναντι όχθη, με επικεφαλή στον λοχαγό τότε Αλέξανδρο Σημειοφορίδη, πληροφορεί Ελλάδα και Κύπρο ότι οι Τούρκοι μπαίνουν σε πολεμικές προετοιμασίες, σε πυρετώδεις πολεμικές προετοιμασίες. Προσέξτε, από το Μάρτιο μήνα φωνάζει ο Σημειοφορίδης, τον αγνοούν και η Αθήνα και η Λευκοσία, και ο Ιωαννίδης και ο Μακάριος. Στις 8 Ιουνίου του 1974, ο Σημειοφορίδης λέει η 39η Μεραρχία, η οποία εισέβαλε και στην Κύπρο, έχει τεθεί σε αυστηρά επιφυλακή 8 Ιουνίου. Έχει τεθεί σε αυστηρά επιφυλακή, έχουν ανακληθεί όλες οι άδειες και όλοι όσοι είναι γύρω από αυτή την 39η Μεραρχία έχουν μπει και αυτοί σε αυστηρά επιφυλακή, ναυτικό, αεροπορία, οι πάντες που είναι στη Μερσίνα και ετοιμάζονται να εκστρατεύσουν. Να πάνε πού? Στην Νορβηγία, στην Αυστραλία, πού να πάνε? Φυσιολογικά, στην Κύπρο, απέναντι. Πλήρης αδράνεια και από την Λευκοσία και από την Αθήνα. Το αγνοούν τελείως. Ίσως σκέφτηκαν, καλά, ποιος θα το μάθει? Η ιστορία όμως είναι αμήλικτη. Την 1η Ιουλίου οι Τούρκοι ετοιμάζονται να εισβάλλουν στην Κύπρο. Την 1η Ιουλίου του 1974 ο Μακάριος, που ξέρει τι κάνουν οι Τούρκοι, μειώνει τη στρατιωτική θητεία από 24 μήνες σε 14. Τι σημαίνει αυτό? Διαλύει το στρατός ουσιαστικά. Όλοι οι ετοιμοπόλεμοι, προσέξτε, όχι εμπειροπόλεμοι, οι ετοιμοπόλεμοι, οι εκπαιδευμένοι που ξέρουν τη χρήση των όπλων, των οπλικών συστημάτων, που έχουν πάει σε ασκήσεις, που έχουν πάει σε βολές, που έχουν κάνει τακτική, αυτά που διδάσκει δηλαδή ο κύριος Γρήβας στη Σχολή των Ευελπίδων,
Αυτοί τα έχουν κάνει πράξη από το 18μηνο και μετά που έχει ολοκληρωθεί η εκπαίδευση. Ο 14μηνίτης δεν ξέρει. Ξέρει, αλλά ξέρει μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Δεν έχει κάνει βολές, ασκήσεις, 1002 πράγματα που που θα το καθιστούσαν έτοιμο πόλεμο. Όμως γίνεται αυτός που καλείται να αντιμετωπίσει το ενδεχόμενο πολέμο, το οποίο έρχεται και το ξέρουν οι κυβερνήσεις και Κύπρου και Ελλάδος. Θέλω να πω μόνο ένα πράγμα. Σκεφτείτε ότι μέσα στο άρμα, εγώ ήμουν αρματιστής. Αρχηγός πληρώματος μέσα από αρμάδα. Αυτή ήταν η ειδικότητά μου. Έχει, εδώ το μη 47 αυτά που φέρανε οι Τούρκοι, έχει πενταμελές πλήρωμα. Στην Κύπρο αυτά που είχαν τριμελές πλήρωμα. Για σκεφτείτε να φύγει ο ένας, να απολυθεί ο αρχηγός, για σκεφτείτε να απολυθεί ο πυροβολητής ή για σκεφτείτε να απολυθεί ο οδηγός και να φύγει. Διαλύει μόνο. Στις 2 Ιουλίου την επόμενη μέρα, στέλνει μια επιστολή, τη γνωστή επιστολή στο Κιζίκη και του λέει ότι πρέπει να αποσύρεις όλους τους αξιωματικούς που είναι στην Κύπρο και στελεχώνουν την εθνική φρουρά. Η εθνική φρουρά ήταν και είναι ο Κυπριακός στρατός. Και το ΓΕΕΦ που θα ακούσετε είναι το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς. Όλα στελεχωμένα από αξιωματικούς εξ Ελλάδος. Γιατί στην Κύπρο 10 ετών στρατός, το 1964 ιδρύθηκε, δεν είχε παραγωγικές σχολές για να βγάζει αξιωματικούς και υπαξιωματικούς και ήταν στελεχωμένο από αξιωματικούς και υπαξιωματικούς όπως ήμουν εγώ, Λοχείας, εξ Ελλάδος. Ζητάει την ανάκληση όλων των αξιωματικών. Ενώ ξέρει και το δηλώνει στη συνέχεια ότι, και το λέει την ίδια κιόλας μέρα στην επιστολή του στο Κιζίκη, ότι πιθανό να σκεφτεί κανείς ότι κατά αυτόν τον τρόπο, λέει ότι μείωσε και τη θητεία, είναι πιθανό να σκεφτεί κανείς ότι κατά αυτόν τον τρόπο αποδυναμώνεται η ισχύς των ενόπλων δυνάμεων της Κύπρου σε ενδεχόμενο κίνδυνο, ενώ το ξέρει ότι ο κίνδυνος υπάρχει. Δεν σημαίνει, για λόγους που δεν θα εξηγήσω αυτή τη στιγμή, έτσι δεν θα εξηγήσω, δεν λέω για ποιο λόγο, το απαντάει η ιστορία όμως και η συνέχεια. Δεν συμμερίζομαι αυτή την άποψη. Απλά έτσι. Δεν συμμερίζομαι αυτή την άποψη. Και ο Τούρκος ετοιμάζεται. Στις 5 Ιουλίου δίνει μια συνέντευξη εκεί που του λένε ότι επίκειται πραξικόπημα εναντίον σας. Λέει, δεν δίνω καμιά σημασία σε αυτές τις φήμες, άλλωστε και να γίνει πραξικόπημα δεν θα έχει καμία τύχη. Στις 15 Ιουλίου εκδηλώνει το πραξικόπημα. Και στις 15 Ιουλίου που εκδηλώνει το πραξικόπημα κατά του Μακαρίου, ο Μακάριος δεν ήταν στο προεδρικό όταν ξεκίνησε το πραξικόπημα. Είχε φύγει πριν πέσει η πρώτη πιστολιά. Λένε όλοι, ο στόχος ήταν ο Μακάριος. Οι πραξικοπηματίες θέλαν να εξοντώσουν, να σκοτώσουν το Μακάριο. Όχι να τον εξουδετερώσουν, να τον σκοτώσουν. Φυσικό θάνατο. Να τον πυροβολήσουν, να τον ανατινάξουν, να κάνουν οτιδήποτε για να τον εξοντώσουν. Είναι όμως έτσι τα πράγματα. Ο Μακάριος στις 13, Δευτέρα 15 Ιουλίου, 13 και 14 Ιουλίου, ο Μακάριος, όπως δήλωσε αργότερα στην Επαμενεάκη, και το έχει δηλώσει κι άλλωστε, και είναι ένα γεγονός, ήταν στο Τρόδος, στο Κίκο, όπου ήταν η εξοχική του κατοικία και κατέληξε εκεί το Σαββατοκύριακο. Αυτό το ξέρανε οι πραξικοπηματίες γιατί ήταν δημοσιευμένο που είναι ο πρόεδρος εκεί, όπως λένε για όλους. Πήγε στο εξοχικό του, πήγε για μπάνια, πήγε από εδώ από εκεί. Αυτός είναι ο χάρτης της Κύπρου. Αυτό που βλέπετε με το μπλε είναι η διαδρομή από το Κίκο μέχρι το Προεδρικό Μέγαρο. Υπάρχει ένα χωριό σε ένα σημείο που λέγεται Κοκκινοτριμηθιά. Το βλέπετε. Στην Κοκκινοτριμηθιά. Αυτός είναι ο μοναδικός δρόμος που συνδέει το Τρόδος με την Λευκοσία και φυσικά το Προεδρικό Μέγαρο.
Ήταν και είναι. Τώρα καλύτερος. Τότε αλλιώς. Η διαδρομή του Μακαρίου ήταν αυτή. Επιστροφή στο Προεδρικό Μέγαρο. Στην Κοκκινοτρεπηθιά ήταν το στρατόπεδο Μιχαήλ Πουρνάρα, όπου εκεί είχε την έδρα της η 23η Επιλαρχία Μέσων Αρμάτων, με άρματα ΤΑΦ 34 ρώσικα του Δευτέρου Παγκόσμιου Πολέμου όμως, αλλά μεγάλα, βαρέα άρματα. Σαν τα μη 47, μη 48 που έφερε η Τουρκία στην Κύπρο, αμερικανικές κατασκευές. Η 23 ΕΜΑ, Επιλαρχία Μέσων Αρμάτων, ήταν αυτή που έκανε την επίθεση στο Προεδρικό Μέγαρο. Ο διοικητής, ο αντισυνταγματάρχης, ο Λαμπρινός, δεν το έμαθε εκείνη τη στιγμή, του πήραν τηλέφωνο το πρωί και κάνει πραξικόπημα τώρα κατά του Μακαρίου. Το ξέραν τουλάχιστον 15 μέρες πριν όλοι οι αξιωματικοί των μονάδων, οι διοικητές που συμμετείχαν στο πραξικόπημα. Τι πιο απλό να βγάλει δύο άρματα έξω την ώρα που περνάει το αυτοκίνητο του Μακαρίου και να ρίξει ένα διατρεπτικό, ένα εκρηκτικό και να το κάνει και να πετύχει το στόχο, αν ο στόχος ήταν ο Μακάριος. Γιατί επέλεξε την αμφιβόλου αποτελέσματος και εν τέλει αναποτελεσματική επίθεση στο Προεδρικό Μέγαρο και όχι αυτό που ήταν το απολύτως φυσιολογικό να κάνει. Διότι ο Μακάριος δεν ήταν ο στόχος. Ο Κομπόκης, ο διοικητής, συνταγματάρχης, Κώστας Κομπόκης, διοικητής των ειδικών δυνάμεων των καταδρομών της Κύπρου, που έκανε την επίθεση στο Προεδρικό Μέγαρο, λέει στην Επιτροπή Μπασαγιάννη που έβγισε το φάκελο της Κύπρου, γράφει, κατέθεσε, η εντολή από τον Ιωαννίδη ήταν να κάνω πέταλο στο Προεδρικό Μέγαρο και όχι κλειό για να μπορέσει να διαφύγει ο Μακάριος. Ό,τι σας λέω, όσοι θελήσετε να προμηθευτείτε το βιβλίο θα τα δείτε γραμμένα αναλυτικά και με πολύ περισσότερα στοιχεία. Και το που υπάρχουν. Και φυσικά και με έγγραφα, επίσημα κρατικά έγγραφα, αυθεντικά, φυσικά σε φωτοτυπία. Άρα λοιπόν ο Μακάριος δεν ήταν ο στόχος. Ο Μακάριος έφυγε πριν πέσει η πρώτη πιστολιά από το Προεδρικό Μέγαρο. Πέρασε το πεδίο με τη βοήθεια των ανδρών της ασφαλείας του, έφυγε, πήγε στην Πάφο. Από εκεί έστειλε το μήνυμα ότι είμαι ζωντανός και συνεχίστε να πολεμάτε κατά της Χούντας που με ανέτρεψε. Από την Πάφο φεύγει και πηγαίνει στις βάσεις, τις αγγλικές βάσεις, οι οποίες ήταν στο Ακροτήρι κοντά στην Πάφο και στη Δεκέλεια. Στο Ακροτήρι, εκεί που είναι κοντά στην Πάφο, και εκεί στις αγγλικές βάσεις που είχαν και αεροδρόμιο είναι απολύτως ασφαλής. Ποιος θα τολμήσει να κάνει επίθεση στις αγγλικές βάσεις, χώρια που ήταν πάνωπλες και είχαν και αεροπορία. Εκεί είναι ασφαλής. Κι όμως επιλέγει την άλλη μέρα με την βοήθεια των Άγγλων να φύγει και να πάει στο Λονδίνο. Στο Λονδίνο, ευχαρίστησε γι' αυτό τους Άγγλους αργότερα. Πηγαίνει στο Λονδίνο, συναντάει τον Πρωθυπουργό τον Χάουαρντ Βίλσον και τον Υπουργό Εξωτερικών τον Κάλαχαν, συζητάει μαζί τους, συμφωνεί κάποια πράγματα, τα οποία στη συνέχεια μεταφέρουν οι Άγγλοι ηγέτες στον Ετζεβίτη, ο οποίος την ίδια μέρα, 17 Ιουλίου, ήταν στο Λονδίνο. Φεύγει και πηγαίνει στα Ηνωμένα Έθνη και εκεί στην ομιλία του λέει τα εξής. Η Ελλάδα έκανε εισβολή και ανέτρεψε, διασάλευσε τη συνταγματική νομιμότητα, γιατί με ανέτρεψε. Διασαλεύθηκε η συνταγματική νομιμότητα. Είπε 8 φορές ότι η Ελλάδα έκανε εισβολή. 7 φορές τη λέξη εισβολή για μία τη λέξη εισβολής. Οι Έλληνες είναι εισβολής. Και ζήτησε την αποκατάσταση της συνταγματικής νομιμότητας. Και έτσι ενεργοποιήθηκε το άρθρο 3 της Συνθήκης Εγγυήσεων που λέγαμε προηγουμένως, ότι έχουν δικαίωμα να επέμβουν για αποκατάσταση της συνταγματικής νομιμότητας είτε και οι τρεις εγκύτριες δυνάμεις, είτε μία από αυτές, μεμονωμένα. Να γιατί οι Τούρκοι λένε εμείς εισβολή. Ποια εισβολή? Το έλεγαν και το λένε. Αλλά αυτό δεν μας το λένε όμως, ότι το λένε αυτό οι Τούρκοι. Τι λένε? Εμείς στείλαμε ένα εκστρατευτικό ειρηνευτικό σώμα για αποκατάσταση της συνταγματικής νομιμότητας
νομιμότητα στην οποία διασάλευσε η Ελλάδα. Έτσι ονόμασαν τους σφαγείς που εξαπέλυσαν στην Κύπρο. Να γιατί δεν λένε στην Ελλάδα ποτέ τη λέξη πόλεμος. Δεν έγινε πόλεμος στην Κύπρο. Τι έγινε? Τα γεγονότα, η εισβολή. Να μην έχει, όπως σας είπα προηγουμένως, αυτή τη δυναμική. Όχι, δεν έγινε πόλεμος. Ξέρετε πόσα χρόνια παλεύαμε να αναγνωριστεί το ότι έγινε πόλεμος και ότι πολεμήσαμε στην Κύπρο? 25 χρόνια. Και πάλι αναγνωρίστηκε πώς? Μας έδωσαν ένα χαρτί ότι ναι, ο Αργυρόπουλος ήταν εκεί, ήταν στη ζώνη Πρόσω ένα μήνα, 20 Ιουλίου, 20 Αυγούστου 1974. Και όλοι οι άλλοι συμπολεμιστές μου. Κουβέντα όμως για το τι έγινε. Και αυτό είναι ένα χαρτί που δώσαν σε εμάς. Δεν δημοσιοποίησαν όμως πουθενά ότι ναι, έγινε πόλεμος. Κρυφό. Δεν έγινε πόλεμος. Πώς να πούνε ότι έγινε πόλεμος? Αφού νομιμοποιήθηκε η εισβολή των Τούρκων. Τι ώρα εκφώνησε την ομιλία του Μακάριος στα Ηνωμένα Έθνη? 4 η ώρα το απόγευμα. 7 η ώρα στην Κύπρο και στην Τουρκία. Συγγνώμη, 11 το βράδυ. Γιατί είναι 7 ώρες διαφορά. 11 η ώρα το βράδυ. Τι ώρα ξεκίνησαν οι Τούρκοι? Αμέσως μετά την ομιλία του Μακαρίου. Για να έχουν την νομιμοποίηση ότι εμείς σαν εγκύτρια δύναμη κάνουμε το καθήκον μας. Αφού άλλωστε προσεκλήθηκαν για να το κάνουμε αυτό. Και ξεκινάνε. Ξεκινάνε στις 19 Ιουλίου το βράδυ. Αυτό το ξέρει και η Κύπρος. Πρέπει να πω ότι στις 15 Ιουλίου διορίστηκε πρόεδρος της Κύπρου από τους πραξικοπηματίες ο Νικόλαος Σαμψόν, ο οποίος δεν ήταν αυτός που έκανε το πραξικόπημα βεβαίως, αλλά αυτός διορίστηκε πρόεδρος. Οι Τούρκοι ξεκινάνε και το κλιμάκιο Κύπρου, ο Σημεφορίδης, στέλνει μήνυμα, στέλνει σήμα, το οποίο το παίρνουν οι δυνάμεις στην Κύπρο και το στέλνουν και στην Ελλάδα. Αυτό είναι το έγγραφο που λέει είναι επίγον σήμα αμέσου επιδόσεως, άκρος απόρριτο ειδικού χειρισμού, 19 Ιουλίου 1974, 11 και 10 μεταδίδεται 11 και 20, από την Πρεσβεία της Λευκωσίας προς το ΙΠΕΞ, Ελλάδος. Και λέει, κλιμάκιον Κύπρου, δηλαδή, γνωρίζει ημίν εξής, κατά πληροφορίες παρασκευής σας υπό ΓΕΕΦ, Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς, 5 συν 5 τουρκικά πλοία πλέουν εις απόσταση 12 μιλίων βορείως ακροτηρίου Αποστόλου Ανδρέα, στη μύτη της Κύπρου. Ταύτα ακολουθούνται υπό 10 σκαφών αποβατικής δυνάμεως, άντι να πλέουν εις απόσταση 28 έως 30 μιλίων αυτού ακροτηρίου. Και καταλήγει, όπως βλέπετε κάτω, η ΓΕΕΦ, το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς δηλαδή, δεν ανησυχεί. Η ΓΕΕΦ δεν ανησυχεί. Οι Τούρκοι έρχονται 19 Ιουλίου, ετοιμάζονται να εισβάλλουν και το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς δεν ανησυχεί γι' αυτό. Πάνε οι αξιωματικοί, άλλοι αξιωματικοί, που το πληροφορούνται και αυτοί από το συνάδελφο του, το λογαγό του Σημεοφορίδη, και πάνε στο ΓΕΕΦ. Μικρή αξιωματική. Λογαγοί, ταγματάρχες. Τι γίνεται, έχουν ξεκινήσει οι Τούρκοι και έρχονται. Τι κάνουμε εμείς? Δώστε διαταγές να εφαρμοστεί το σχέδιο αμήνης Κύπρου, το οποίο προβλέπει κάποια πράγματα για την άμυνα της Κύπρου, να εφαρμοστεί και να κάνουμε αυτό που πρέπει για να αμυνθούμε του πατρίου εδάφους. Είναι άσκηση. Οι Τούρκοι κάνουν άσκηση. Κύριοι, πάτε για ύπνο. Ο Λευτέρης ο Σταμάτης, λογαγός τότε των καταδρομών στην Κύπρο, είχε γράψει ένα βιβλίο. Κύριοι, πάτε για ύπνο. Ήταν ένας από αυτούς που πήγαν εκεί και τους είπαν: κύριοι, πάτε για ύπνο. Μιλάμε σοβαρά. Ακόμα και άσκηση να είναι, εμείς θα πάμε για ύπνο. Γιατί? Για να μας πιάσουν στον ύπνο. Δεν οφείλει να μπει σε ετοιμότητα όλος ο αμυντικός μηχανισμός. Όχι. Γιατί όλα αυτά? Γιατί υπήρχε ένα σχέδιο. Υπήρχε ένα σχέδιο, θα το δείτε. Οι Τούρκοι φτάνουν και η πρώτη επίθεση γίνεται από την αεροπορία στις 20 Ιουλίου του προφήτη Ιουλίου
με αεροπορικές επιθέσεις και βομβαρδισμούς διαφόρων στόχων, στρατηγικών στόχων. Ευτυχώς, για μας, οι Τούρκοι πιλότοι ήταν άχρηστοι και οι στόχοι δεν εξουδετερώθηκαν. Ευτυχώς για μας. Θα είπε ο κύριος Γιώργος προηγουμένως. Συνταγερμός, βγαίνουμε από τα στρατόπεδα, την τελευταία στιγμή, τα αποβατικά έχουν φτάσει έξω από την Κερίνια και αντί να εφαρμοστεί το ένα σκέλος του σχεδίου Αφροδίτη, ΣΑΚ Αφροδίτη 73, σχέδιο αμήνης Κύπρου εννοώ, που ήταν ένα υποσχέδιο βέλος που προέβλεπε την παράταξη όλων των πυροβολαρχιών προς την παραλία που θα κάνουν, που έχουν στόχο οι Τούρκοι για να κάνουν την απόβαση. Να κάνουν ένα φράγμα πυρός και να αποτρέψουν οποιοδήποτε κίνδυνο προσεγγίσεως, όχι αποβάσεως, προσεγγίσεως των ναυτικών αποβατικών δυνάμεων στην Κύπρο. Αλλά ακόμα και αν έβγαιναν κάποια, μπορούσαν να βγουν σε εκείνη την παραλία, 300 μέτρα παραλία, μπορούσαν να βγουν μόνο 2 αποβατικά. Δεν χώραγε τρίτο. Εάν βύθιζαν αυτά τα 2 αποβατικά, τότε η παραλία αυτή είχε αχρηστευτεί για τους Τούρκους. Δεν μπορούσε να βγει άλλη. Ήταν φυσικά εμπόδια. Αυτό όμως θα έπρεπε να το κάνουν και την παραμονή. Η δική μας, που δεν ήταν δική μας. Δηλαδή το ΓΕΒ να δώσει εντολή, πηγαίνετε, κατευθύνονται προς την Κερίνια. Είχαν όλο τον χρόνο μπροστά τους μέχρι τις 8 η ώρα που άρχισε η απόβαση. Να ρίξουν μέσα μπουλντόζερς, εξκάφεις, βαρέα μηχανήματα, φορτικά, ό,τι βρουν μπροστά τους. Για να μην μπορεί να προσεγγίσει το αποβατικό στην παραλία. Και αν βγάλει κάποιος στρατιώτες, να μην μπορεί να βγάλει οχήματα και άρματα. Δεν έκαναν ούτε αυτό. Βέβαια, εκεί πρέπει να σας πω ότι η τουρκική επίθεση ήταν προστατευμένη από τους πάντες όσον αφορά τον εξωτερικό παράγοντα. Πρόκειται καλύτερη η Αγγλία. Τους είχε πει ο Κάλαχαν και ο Γουίλσον, είχε πει στον Έτζεβιτ που του ζήτησε να την κάνουμε μαζί την εισβολή. Λένε όχι, εμείς δεν θα έρθουμε, αλλά θα σας βοηθήσουμε με κάθε τρόπο, τους λένε οι Άγγλοι, να πετύχετε. Και θα έχουμε κάθε μέσο στη διάθεσή σας. Όλος ο αγγλικός στόλος ήταν γύρω-γύρω από την Κύπρο. Έξω από την Κερίνια να βλοχούσε το ελικοπτεροφόρο Ερμής, του αγγλικού βασιλικού ναυτικού. Από εκεί απονιώνονταν τα ελικόπτερα που χτυπήσαν τις ελληνικές θέσεις. Πιο έξω ήταν ο αμερικάνικος στόλος και από την άλλη μεριά ο σοβιετικός στόλος. Όλοι υπέρ της Τουρκίας. Υπέρ μας, ούτε το εθνικό κέντρο. Κανείς. Μόνοι. Τι είχαμε να αντιμετωπίσουμε και τι δυνατότητες είχαμε. Θα σας πω τι κατέβασαν οι Τούρκοι όταν λέμε για άρματα. Τα άρματα που κατέβασαν οι Τούρκοι στην Κύπρο ήταν αυτά. Αυτό είναι το Mi-47. Αν μπορεί να βγάλω. Αυτό είναι το Mi-47. Σε αυτά ήμουν εκπαιδευμένος εγώ, εδώ στην Ελλάδα. Πάμε στην επόμενη. Αυτό είναι το Mi-48. Επίσης, είναι βελτιωμένο το Mi-47. Τι είχαμε εμείς, πάμε στο 5. Αυτό ήταν το άρμα το δικό μου. Αυτό κληθήκαμε εμείς να αντιμετωπίσουμε αυτά τα άρματα που είδατε από τους που έφεραν οι Τούρκοι στην Κύπρο. Το σχετισμό δεν χρειάζεται να το περιγράψω. Κι όμως, με αυτά τα πενιχρά μέσα, με αυτά τα οπλικά συστήματα που ήταν του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αυτά τα άρματα που είδε το Μάρμο Χάρικον που ήμουν εγώ αρχηγός, είχε οργώσει το Αλαμένη και το είχαν φέρει στην Κύπρο για να αντιμετωπίσει ποτέ την Τουρκία. Παρ' όλα αυτά, οι Τούρκοι με το που πάτησαν το πόδι τους στην Κύπρο, τα βρήκαν πολύ σκούρα. Πρώτος τους αντιμετώπισε ο Παύλος ο Κουρούπης, ο αντισυνταγματάρχης,
διοικητής του 251 τάγματος πεζικού που ήταν στην Κερίνια. Τους τιμώρησε με θάνατο και τους καθήλωσε. Και όσο κι αν σας ακούγεται παράξενο, κυριολεκτικά τους καθήλωσε εκεί, στο προγεφύρωμα. Λέει ο αρχηγός των αποβατικών δυνάμεων, ο Μπεντρεντίν Ντεμιρέλ, ο στρατηγός των Τούρκων που έκανε την απόβαση, ο διοικητής των αποβατικών δυνάμεων της 39ης Μεραρχίας των Τούρκων, λέει στα απομνημονεύματά του και στο ημερολογιό του, ήμασταν σε απόγνωση. Δεν μπορούσε να προχωρήσει η απόβαση. Είχα δώσει διαταγή το πεζικό, οι πεζικάροι να ανέβουν στα άρματα και να προωθηθούν γρήγορα. Και αναρωτιέται και συνεχίζει. Πού να φτάσει η διαταγή, με ποιους, πώς, με ποιους αξιωματικούς, πίσω από ποιο δέντρο κρυβόντουσαν. Αυτά για το αξιωμάχο των Τούρκων που μας έχουν γεμίσει με φόβους. Ο στρατηγός Οσμάν Φαζίλ Πολάτ πετούσε με το ελικόπτερο πάνω από το πεδίο εκεί της απόβασης και προσπαθούσε να φέρει σε ισορροπία το χάος μεταξύ των συνταγμάτων 41, το 50 και 61, τα οποία είχαν πληχτεί μεταξύ τους και δεν ξέραν τι να κάνουν. Οι Τούρκοι κάναν απόβαση και δεν ξέραν πού να πάνε και τι να κάνουν. Και εμείς τους αντιμετωπίσαμε και τους καθυλώναμε εκεί. Ο Παύλος Κουρούπης, ο οποίος τραυματίστηκε, εχμαλωτίστηκε και πλέον κανείς δεν μιλάει για αυτόν. Αυτός που καθήλωσε τους Τούρκους εκεί, όπως και ο Νίκος ο Κατούντας, ο Λοχαγός, δεν τους ξέρετε γιατί κανείς δεν σας μίλησε για αυτούς. Πώς να τους ξέρετε και πώς να ξέρετε ότι αυτοί καθήλωσαν τους Τούρκους από την πρώτη στιγμή που πάτησαν το πόδι τους εκεί. Λέει ο Μπεντρεντίν Ντεμιρέλ, στις 21 Ιουλίου, 20 βγήκαν. 21 Ιουλίου το βράδυ, το Γενικό Επιτελείο των Τούρκων πέρασε πολύ δύσκολες ώρες. Όλη τη νύχτα έκαιγαν έγγραφα. 21 προς 22. Γιατί έκαιγαν έγγραφα το Γενικό Επιτελείο? Γιατί το είχαν σίγουρο. Αφού δεν μπορούσαν 3 μέρες να προωθηθούν, όχι θα τους πετάγαμε στη θάλασσα. Με αυτά τα πενιχρά μέσα, αυτές οι λιγοστές δυνάμεις έναντι των πολυπολαπλάσεων των Τούρκων. Και καίγαν έγγραφα για να μην πέσουν στα χέρια των Ελλήνων την επόμενη μέρα. Αυτά τα λένε οι ίδιοι Τούρκοι. Δεν τα λέει ένας φαντασιόπληκτος Αργυρόπουλος. Και θα τα δείτε γραμμένα. Και τι κάνουν οι Τούρκοι την επόμενη μέρα που βρίσκονται σε απόγνωση? Ζητούν ανακοχή. Ζητούν εκεχηρία. Οι Τούρκοι, οι επιτιθέμενοι και οι δικοί μας, η άθλια, η οαμιδική συμμορία δίνει την εκεχηρία. Υπογράφει, την αποδέχεται αντί να τους πει τραβάτε στα τσακίδια ή θα αλλιώς θα σας πετάξουμε στη θάλασσα. Δέχεται την εκεχηρία. Πονηρό το κόλπο της Τουρκίας για να εδραιωθεί σε 3 σημεία τα οποία ήταν ασύνδετα μέχρι εκείνη τη στιγμή μεταξύ τους και αποτελούσαν το 3% του εδάφους της Κύπρου, δηλαδή στο προγεφύρωμα, στην Αγύρτα που είχαν ρίξει οι Αλεξιπτοδιστές και στο Κιόνερι που ήταν η πρωτεύουσα του Κυπριακού φύλακος. 3 σημεία σύνδετα μεταξύ τους. Έπρεπε να τα συνδέσουν για να προχωρήσουν και να προχωρήσει αυτό το κόλπο γκρόσο. Δέχεται την ανακοχή, μας λένε εμάς, μην πυροβολείτε, έχουμε ανακοχή. Ο Σουάτ Ακτουλιγκά, ο στρατηγός, αρχηγός στρατού της Τουρκίας, τους λέει, θα κάνετε χερσαίες επιχειρήσεις και επιθέσεις μικράς κλίμακας, γιατί έχουμε και χειρία, δηλαδή δεν θα ενισχυθείτε από αεροπορία, αλλά εσείς θα επιτίθεστε πάση δυνάμει για να μπορέσουμε να επεκτείνουμε τα εδάφη που έχουμε καταλάβει. Οι Έλληνες έχουν και χειρία, ξέρουν ότι έχουν και χειρία και οι εντολές είναι μην πυροβολείτε, μην ρίχνετε. Αυτό βέβαια δεν είχε σε όλους αποτέλεσμα το δείξτε αυτοσυγκράτηση, έχουμε ανακοχή. Όμως είχε σε ορισμένους. Κάποιοι διοικητές είπαν έχουμε ανακοχή. Μα σου ρίχνει ο άλλος, επιτίθεται. Και εσύ δεν θα χτυπήσεις. Αυτό αποσυντόνισε τις δικές μας δυνάμεις. Οι Τούρκοι βέβαια κατέβασαν άπειρες δυνάμεις στη συνέχεια σε αυτό το διάστημα στην Κύπρο. Επιτίθεταν πάση δυνάμει, με χερσαίες εννοούμε, με βαρέα άρματα όπως είδατε, και προωθούνται. Ενώνουν αυτά τα σημεία.
Το ΓΕΕΦ έχει δεσμευμένα πυροβόλα του πυροβολικού από τις 22 Ιουλίου και μετά και δεν επιτρέπει στο πυροβολικό να αντιμετωπίσει και να αποκρούσει την προέλαση των Τούρκων. Και οι Τούρκοι κάνουν αυτό που ξέρουν να κάνουν, προωθούνται. Στις 25 Ιουλίου, στις 23 Ιουλίου, μετά την εκεχηρία την επόμενη μέρα, όπου αρχίζουν οι Τούρκοι τις επιχειρήσεις μικράς κλίμακας, καταραίει το πραξικόπημα στην Κύπρο και παραιτείται ο Σαμψόν. Μέχρι εκεί τη στιγμή ο διορισμένος πρόεδρος από το πραξικόπημα. Και αποκαθίσταται η συνταγματική νομιμότητα και διορίζεται και αναλαμβάνει πρόεδρος της Δημοκρατίας Κύπρου ο Γλάφκος ο Κληρίδης, που ήταν πρόεδρος της Βουλής της Κύπρου. Και η συνταγματική νομιμότητα αποκαθίσταται. Και εδώ τίθεται το μεγάλο ερώτημα. Ο Μακάριος γιατί γύρισε στην Κύπρο? Ο στόχος επιτεύχθη. Η αποκατάσταση της συνταγματικής νομιμότητας έχει επιτευχθεί. Πρόεδρε και Αρχιεπίσκοπε, γιατί γυρίζεις στο λαό σου και στο ποιμνιό σου? Πού βρίσκεσαι εκείνη την ώρα? Γιατί να γυρίσει και να πει: αποκαταστάθηκε η συνταγματική νομιμότητα, τελείωσε ο ρόλος σου Τουρκία, φεύγεις. Το πέτυχε, έγινε αυτό που θέλαμε. Να σταματήσει το κακό στις 23 Ιουλίου. Όλο το μεγάλο κακό και όλη η απώλεια εδάφους και όλη η ξεριζωμή 200.000 ανθρώπων έγιναν μετά τις 23 Ιουλίου. Όλο το μεγάλο κακό έγινε από εκεί και μετά. Είχε γίνει, αλλά σε περιορισμένη κλίμακα εκείνο το πρώτο διάστημα. Το μεγάλο κακό έγινε από εκεί και μετά. Καμία απάντηση σε αυτό. Λένε κάποιοι, μα ξέρεις, κινδύνευε η ζωή του. Από ποιους? Όλες οι μονάδες ήταν στο πεδίο της μάχης. Στην πρώτη γραμμή. Από ποιους κινδύνευε η ζωή του? Από κανέναν. Αλλά ακόμα ας πούμε ότι εντάξει, κινδύνευε η ζωή του. Αυτό έκανε ο Μητροπολίτης Μύρνης ο Χρυσόστομος. Αυτό έκανε, κατέληψε το ποιμνιό του όταν του είπαν να φύγει πριν καεί η Σμύρνη. Δεν έκανε αυτό, έμεινε στο ποιμνιό του. Αυτό έκανε ο Πατριάρχης Γρηγόριος και τόσοι άλλοι ιεράρχες και ηγέτες. Ασφαλώς όχι. Αλλά ακόμα και σε αυτή την περίπτωση φοβήθηκε για τη ζωή του. Γιατί δεν έκανε από εκεί που ήταν, από την Αγγλία, το αυτονόητο, να ξαναπάει στα Ηνωμένα Έθνη και να πει: κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αυτό που ζήτησα έγινε, σταματήστε τους Τούρκους, συνεχίζουν να καταστρέφουν τη χώρα μου και να σκοτώνουν τον λαό. Σταματήστε τους. Τώρα, με ποιο έσπα θα συνέχισε να πολεμάει η Τουρκία? Όμως δεν έγινε. Επέλεξε να μην επιστρέψει. Στην Ελλάδα επέστρεψε όλο το παλαιό προσωπικό. Το στρατιωτικό καθεστώς του Ιωαννίδη, Κισίκη, διορίζει πρωθυπουργό της Ελλάδος τον Κωνσταντίνο Καραμανλή. Τρίτος δοτός πρωθυπουργός, είτε μας αρέσει είτε όχι, διότι δεν εξελέγει. Διορίστηκε τότε μαζί με όλους τους άλλους παλαιούς πολιτικούς, οι οποίοι συγκρότησαν μια κυβέρνηση, όλα τα χρώματα μαζί, όλοι. Και αντί να πράξουν το αυτονόητο, αυτά που μας είπε ο κύριος Γρήβας προηγουμένως, για να αντιμετωπίσουν την συνεχή επιθετικότητα των Τούρκων, λένε η Κύπρος και μακρά. Δεν μπορούμε να βοηθήσουμε λόγω αποστάσεως, λόγω τετελεσμένων και δεν στέλνονται μία σφαίρα. Η Τουρκία έχει ήδη στην περίοδο της ανακοχής φτάσει στο 18% ενιαίο χώρο και από εκεί εφοδιάζοντας διαρκώς με όπλα και στρατό τις δυνάμεις της, επιτίθεται πάση δυνάμει και προωθείται όσο μπορεί περισσότερο. Στη Γενέβη 25 Ιουλίου γίνεται μια σύσκεψη και μεταξύ των Υπουργών Εξωτερικών των Νικητριών Δυνάμεων, στην οποία συμμετέχει και ο Γιώργος Μαύρος, και εκεί αποφασίζεται να... Στην απόφαση Μαύρος, Γιουνές και Γάλαχαν αποφασίζεται για να σταματήσουν οι εχθροπραξίες, υποτίθεται ότι είναι ανακοχή, αλλά οι μάχες συνεχίζονται. Αποφασίζεται τι?
οι τουρκικές δυνάμεις θα αναγνωρίζεται ότι πρέπει παραμένουν στα εδάφη που έχουν καταλάβει. Οι ελληνικές δυνάμεις αποσύρονται από τα εδάφη τουρκοκυπριακούς θύλακες που έχουν εξουδετερώσει και έχουν καταλάβει και μπαίνει μαζί ανάμεσά τους μια διαχωριστική γραμμή. Και αυτό το υπέγραψε και ο υποτίθεται Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, ο Μαύρος. Οι Τούρκοι πάλι συναντούν μπροστά τους Έλληνες μαχητές. Με κάθε τρόπο, με κάθε μέσο, με ό,τι μπορούν με νύχια και βεδότια, κρατούν πιθαμή προς πιθαμή την Κύπρο να μην πέσει ολόκληρη στα χέρια των Τούρκων. Φωνικότατες μάχες παντού. Το αίμα ποτάμι, κυριολεκτικά ποτάμι. Και στην Αθήνα γλέντια γιατί γύρισε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Γλέντια ενώ η Κύπρος σφαζόταν. Ενώ δίπλα μου οι συμπολεμιστές μου σκοτώνονταν ή ανατινάζονταν ή διαλύονταν από ρηπές πολυβόλων. Ή καίγονταν από βόμβες να πάρουν. Και στην Ελλάδα ο κόσμος γλεντούσε και χόρευε στις πλατείες. Και όταν γύρισαν πίσω τους ρώτησαν, παιδιά, τι γλεντάγατε? Το ότι δεν θα γυρίσω πίσω. Ήθελε ο Θεός να γυρίσω πίσω. Αυτό γλεντάγατε εσείς οι φίλοι μου, οι δικοί μου άνθρωποι? Γι' αυτό γλεντάγατε και διασκεδάσατε? Οι μάχες η μία μετά την άλλη, χωρίς να έχουμε ούτε μία σφαίρα να αντικαταστήσουμε αυτή που ρίξαμε. Με τα πυρομαχικά να μειώνονται, και όμως κρατήσαμε εκεί, μείναμε εκεί και έτσι το 63% της Κύπρου έμεινε ελεύθερο για να έχει μία και μόνη αποστολή. Την απελευθέρωση και το υπολείπου 37% του σκλαβωμένου κομματιού της Κύπρου. Και όχι την υποδούλωση ολοκλήρη της Κύπρου. Έγραφε ο Μεχμέτ Αλή Μπιράτο, δημοσιογράφος και συγγραφέας Τούρκος, ότι δεν πετύχαμε το στόχο μας το 1974, διότι πρώτα απ' όλα από την ανοργανωσιά του στρατού μας και δεύτερον εξαιτίας της απρόσμενης αντίστασης που βρήκαμε από τους Έλληνες μαχητές. 20 Ιουλίου ο πόλεμος σταματάει. Οι Τούρκοι το τελευταίο διάστημα, δηλαδή από τις 14 Αυγούστου και μετά, 20 Αυγούστου, συγχωρήστε με, 20 Αυγούστου σταμάτησε. Από τις 14 Αυγούστου και μετά εξαπέλυσαν πάση δυνάμει επιθέσεις προς κάθε κατεύθυνση σε όλη τη γραμμή αντιπαράθεσης. Κατάφεραν ελάχιστα πράγματα, ελάχιστα να προωθηθούν. Επιτέθηκαν στη Λευκοσία με όλες τους τις δυνάμεις. Εκεί λειτουργήσαν βοηθητικά στις άλλες μονάδες που ήταν υπερασπίσεως της Λευκοσίας και 2 μονάδες του πυροβολικού. Και έτσι καθυλώθηκαν οι Τούρκοι. Σκεφτείτε το πυροβολικό να είχε συμμετάσχει από την αρχή, να είχε δοθεί διαταγή από τον ΚΕΒ, από την πρώτη στιγμή να επιτεθεί το πυροβολικό. 20 Αυγούστου σταμάτησε ο πόλεμος και βρήκε την Κύπρο λαβωμένη, ακροτηριασμένη με το 37% κατεχόμενο και το 63% ελεύθερο. Ο πρωθυπουργός της εισβολής, ο Ετζεβίτ, είπε τότε, και ο Τουρκοτοζάλ, ο πρόεδρος της Τουρκίας, είπαν ότι χάρη στους Τούρκους στρατιώτες επαναφέραμε τη δημοκρατία στην Ελλάδα. Χάρη στον τουρκικό στρατό επανήλθε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής με μία έννοια, μας χρωστάτε, εμείς σας φέραμε πίσω. Χάρη σε εμάς, το είπαν ευθέως. Και πρόσφατα, φέτος, ο Ερντογάν είπε, κακώς δεν πιέσαμε λίγο περισσότερο το 1974 να έχουμε καταλάβει ολόκληρη την Κύπρο και να έχουμε ξεμπερδέψει από τότε μαζί της. Φετινώς δηλώσεις του Ερντογάν, που όπως είπε ο κ. Γκρίβας, τα λένε καθαρά και εξάστερα και για τις προθέσεις και για τους στόχους τους. Αποκατάσταση λοιπόν. Και τι έκανε η δημοκρατία
αυτούς που η ίδια βάφτισε προδότες, αυτούς που είπε ο κύριος Γρήβος, ο Νάνος, Γαλατσάνος, ο Παπα-Νικολάου, Αραπάκης, Ιωαννίδης, Ανδροτσόπουλος, Γκυζίκης. Όχι μόνο δεν τους πείραξε κανείς, αλλά ούτε καν τους ανέκριναν, ούτε καν τους ρώτησαν. Όχι, δεν τους δίκασαν. Τους είπανε προδότες, αλλά δεν τους δικάσανε, δεν τους τιμώρησαν για την προδοσία τους, που οι ίδιοι τους φόρτωσαν. Ο Νάνος και Γαλατσάνος αποστρατεύτηκαν με τη λήξη του πολέμου στις 20 Αυγούστου. Ο Αραπάκης στις 8 Ιανουαρίου του 1975 έφυγε από αρχηγός Γεν, Γενικό Επιτελείο Ναυτικού, και ο Παπα-Νικολάου στις 23 Ιουλίου, 25 Ιανουαρίου του 1975. Δηλαδή, παρέμειναν στις θέσεις τους αυτοί που πρόδωσαν και που έκαναν το πραξικόπημα και που έφεραν τον Τούρκο στην Κύπρο, όπως μας λέει το αφήγημα και όπως μας λένε όλοι αυτοί που το υποστηρίζουν. Μέχρι τότε, ο Γκυζίκης άλλωστε ήταν πρόεδρος Δημοκρατίας μέχρι τις 18 Δεκεμβρίου του 1974. Για ποια μεταπολίτευση μιλάμε 24 Ιουλίου. 18 Δεκεμβρίου του 1974 αντικαταστάθηκε από τον Μιχαήλ Στασινόπουλο. Αυτά για να ξέρετε τι μας γίνεται. Και τι έκαναν λοιπόν, αφού όχι μόνο δεν τιμώρησαν, ο Ιωαννίδης έλεγε, με λένε προδότη, γιατί δεν με δικάζουν. Ποτέ και κανείς δεν τιμωρήθηκε για αυτό το τεράστιο εθνικό έγκλημα, το σφαγιασμό της Κύπρου, που ήταν η απαρχή των δεινών της Κύπρου, της Ελλάδος και του ελληνισμού γενικότερα, για να φτάσουμε στο σημερινό σημείο υψηλότατου κινδύνου, αμέσου κινδύνου, σύμφωνα με τα οποία μας είπε ο κύριος καθηγητής και που βλέπουμε όλοι, δεν τιμωρήθηκε κανείς. Απολύτως κανείς. Ούτε ο Ιωαννίδης. Μα θα μου πείτε, πέθανε στη φυλακή. Ναι, για ό,τι έκανε εδώ με την 21η Απριλίου. Όχι για το τι έκανε στην Κύπρο. Και λέει, με λένε προδότη, γιατί δεν με δικάζουν. Υπήρχαν όμως και οι μαχητές περασπιστές της Κύπρου. Τι έκαναν για αυτούς. Τους τιμώρησαν. Ναι, όπως τα ακούτε, μας τιμώρησαν. Δεν έγινε πόλεμος και άρα δεν υπήρχαν και πολεμιστές. Ο σύλλογος του οποίου έχω την τιμή να είμαι αντιπρόεδρος λέγεται Πανελλήνιος Σύνδεσμος Αγωνιστών Κύπρου 1974. Ιδρύθηκε το 1976, 2 χρόνια μετά τον πόλεμο, όσοι γυρίσαμε. Και η πρώτη μας σκέψη ήταν Πανελλήνιος Σύνδεσμος Πολεμιστών Κύπρου 1974. Και μας λέει, ποιο πόλεμο? Αυτό που έγινε πριν από 2 χρόνια. Και που πολεμήσαμε εμείς εκεί. Όχι, δεν υπάρχει επίσημη εκδοχή πολέμου, αλλά δεν μπορείτε να είσαστε Σύλλογος Πολεμιστών Κύπρου 1974. Και έτσι ο Σύλλογος λέγεται Αγωνιστών Κύπρου 1974. Το κρατάμε για αυτούς τους ιστορικούς λόγους, για να δείχνουμε πώς αντιμετωπιστήκαμε. Πώς τιμώρησαν αυτούς που πάλεψαν, που τίμησαν τη στολή τους και την αποστολή τους. Πέρα από το γεγονός αυτό που μας πέρασαν όλους εμάς στην ανυπαρξία, στο πουθενά, στο μη μας ενοχλείτε για αυτούς, είναι σαν να μην υπάρχουν για μας. Κακώς γύρισαν από την Κύπρο όσοι γύρισαν. Αυτά από στόματος υψηλών θέσεων εξουσιαστών. Εμείς ήμασταν σαν να μην υπήρχαμε για αυτούς. Από την άλλη πλευρά όμως, αυτά τα είπε και ο κύριος Γεώργιος Παπανδρέου, ο νεότερος, και ο κύριος Ευάγγελος Αβέροφης, Υπουργός Άμυνας της Κύπρου, της Ελλάδος, συγχωρήστε με, το 1974. Και τι άλλο έκανε? Υπήρχαν 2 αξιωματικοί, το δεξί και το αριστερό χέρι του Ιωαννίδη. Η έπιστη του Ιωαννίδη, Πηλιχός και Παλαΐνης, οι οποίοι ήταν οι άμεσοι συνεργάτες του Ιωαννίδη, ήξεραν τα πάντα και ενεργούσαν τα πάντα. Αυτοί αμέσως μετά την μεταπολίτευση αποστρατεύτηκαν. Και πού εντοπίστηκαν? Σε θέσεις
υψηλής εξουσιαστικής ισχύως στο γραφείο του Υπουργού Εθνικής Αμήνης, Ευαγγέλου Αβέροφ, όπου παρέμειναν αρκετά χρόνια απόστατοι, αλλά χειριστές πολύ υψηλών ειδικών θεμάτων μέσα στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Αυτά όσον αφορά για την κάθαρση. Και πώς αντιμετωπίστηκαν όλοι ο Λευτέρης ο Ναυρινός, ο Παύλος ο Κουρούπης, ο Νίκος ο Κατούντας, που εχμαλωτίστηκαν από τους Τούρκους δια της σιωπής. Κανείς ποτέ δεν μίλησε για αυτούς. Κανείς ποτέ δεν μίλησε για τις ηρωικές πράξεις των πολεμιστών της Κύπρου. Για ποιο λόγο? Για να μην έχουν οι νέοι παραδείγματα αυτοθυσίας, ηρωικών πράξεων, γενναιότητας, αποφασιστικότητα στη μάχη. Όχι, να μην ξέρουν, για να μην έχουν παραδείγματα, για να μην σηκωθεί η ψυχή τους ψηλά, για να μην γεμίσει περηφάνεια η ψυχή τους, για να μην έχουν πρότυπα στα οποία να θέλουν να μοιάσουν. Όπως είχαμε εμείς που γαλουχηθήκαμε με αυτά που γαλουχηθήκαμε, με αγάπη για την πατρίδα, πίστη στο Χριστό και αγάπη στην πατρίδα, την οποία εσείς εδώ υπερασπίζεστε τόσο πολύ κι ας είστε μακριά της. Και είσαστε οι πνεύμονες και η καρδιά της. Δεν έγινε πόλεμο στην Κύπρο. Ωραία. Και αυτοί που ακροτηριάστηκαν, που τραυματίστηκαν, με αυτούς τι γίνεται, τι κάνουμε? Πάντα υπάρχει λύση. Έχουμε λύσεις για όλα και για όλους. Γιατί πρέπει ασφαλώς να τους δώσουν και κάποια αποζημίωση, κάποια σύνταξη, όπως δίνουν σε όλους όσους μετήχαν σε εθνικούς αγώνες. Ο φίλος πολεμιστής και παλικάρι, ο Γιώργος ο Σολωμός, τραυματίστηκε στην Κύπρο στον πόλεμο και του κόπηκε το δεξί του χέρι. Ποσοστό αναπηρίας 80%. Όπως βλέπετε, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας τον εφοδίασε με μια ταυτότητα, η οποία λέει ότι αυτός ο άνθρωπος, με ποσοστό αναπηρίας 80%, είναι ανάπηρος πολέμου περίοδου 1940-49. Γεννήθηκε 10 Οκτωβρίου του 1953. Δηλαδή, κατά το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, όπως βλέπετε πάνω στην ταυτότητα, είναι ανάπηρος πολέμου 13 χρόνια πριν γεννηθεί, πριν καν σμίξουν οι γονείς του. Και είναι ανάπηρος πολέμου του τότε. Για να μην πούν ότι στην Κύπρο έγινε πόλεμος. Αυτή ήταν η αντιμετώπιση. Και μιλιά για τις βιαιότητες, για τις βαναυσότητες, για ό,τι έγκλημα σε βάρος αμάχων ή εχμαλώτων έκαναν οι Τούρκοι. Κουβέντα, μιλιά, κανείς, γενικός και αορίστος. Εντάξει, κάνανε διάφορα, αλλά πώς τα έκαναν αυτά οι Τούρκοι? Τα έκαναν? Τους όθησε κανείς? Υπήρχε στην Τουρκία ένας ποιητής ονόματι Abdi İpekçi. Αυτός ο Ιπεκτσί θεωρείται εθνικός ποιητής της Τουρκίας. Υπάρχει μάλιστα και το βραβείο Ιπεκτσί, το οποίο έχει δοθεί σε πάρα πολλούς γνωστούς στην Ελλάδα από πρωθυπουργούς, υπουργούς, δημάρχους, πολιτικούς, καλλιτέχνες, αθλητές, ακαδημαϊκούς. Κανείς δεν έχει ψάξει να δει τι είναι αυτός ο Ιπεκτσί. Τι βραβείο παίρνουμε στα χέρια μας? Το βραβείο Abdi İpekçi. Υπάρχει και γήπεδο στην Τουρκία, που στο Τετρόπολη νομίζω. Για αυτούς θεωρείται εθνικός ποιητής. Αυτός λοιπόν ο δημοσιογράφος και ποιητής και συγγραφέας στις 14 Ιουλίου στην εφημερίδα Χωριέ δημοσίευσε ένα ποίημά του. 14 Ιουλίου, 6 μέρες πριν την εισβολή των Τούρκων και μία μέρα πριν το πραξικόπημα. Δημοσίευσε ένα ποίημα το οποίο αξίζει να δείξετε λίγη αντοχή και θέλω να παρακαλέσω την εκλεκτή μας, την κυρία Θεοδώρα,
να το διαβάσει για να ακούσετε με τι πότιζαν αυτούς που έστειλαν στην Κύπρο. Όσο υπάρχει ο πρόστιχος ο Έλληνας σε αυτόν τον κόσμο, δεν βγαίνει μα το Θεό αυτό το μίσος από μέσα μου. Σαν στέκομαι και το κοιτάζω το σκύλο, δεν βγαίνει μα το Θεό αυτό το μίσος από μέσα μου. Χιλίων και αούριδων τα κεφάλια δεν σβήνουν ένα μίσος. Εκδίκηση να πάρω είναι ο μοναδικός μου στόχος. Σαν να μετρηθώ στις μάχες στο πεδίο, χιλίων και αούριδων τα κεφάλια να κλαδέψω σε μια μέρα. Δεν βγαίνει μα το Θεό αυτό το μίσος από μέσα μου. Χιλίων και αούριδων τα κεφάλια δεν σβήνουν ένα μίσος. Τα κεφάλια 30.000 να πολτοποιούσα, τα δόντια 10.000 με την τανάλια να έβγαζα, 100.000 τα πτώματα να σκορπούσα στις ρεματιές, δεν βγαίνει με το Θεό αυτό το μίσος από μέσα μου. Χιλίων και αούριδων τα κεφάλια δεν σβήνουν ένα μίσος. Ο κόσμος όλος ξέρει πόσο ανώτερος είναι ο Τούρκος και πόσο κακοήθεια φωλιάζει στο μυαλό του Έλληνα 5.000 τα πτώματα να έκυγα στους κλιβάνους, δεν βγαίνει μα το Θεό αυτό το μίσος από μέσα μου. Χιλίων και αούριδων τα κεφάλια δεν σβήνουν ένα μίσος. 40.000 τους να σούβλιζα με τη λόγχη μου, 80.000 τους να έστελνα στην κόλαση, 100.000 τους να κρεμούσα στο σκηνή, δεν βγαίνει μα το Θεό αυτό το μίσος από μέσα μου. Χιλίων και αούριδων τα κεφάλια δεν σβήνουν ένα μίσος. Ακούσατε με τι πότιζαν τους σφαγείς που έστειλαν στην Κύπρο. Αυτό δημοσιεύθηκε και αυτόν τον ποιητή τον τιμούν και λαμβάνουν το βραβείο του. Οι δικοί μας, που δεν είναι δικοί μας. Και εμάς, κυρίες και κύριοι, μας απαγορεύουν να μιλήσουμε, να τραγουδήσουμε την αγάπη μας για τη Μακεδονία, για τη Βόρειο Ήπειρο. Δεν επιτρέπεται να μιλήσουμε εμείς για την αγάπη που νιώθουμε για την πατρίδα μας. Δεν επιτρέπεται να πούμε στα παιδιά μας πώς να αγαπάνε την πατρίδα τους και να πολεμούν για να την υπερασπίζονται. Δείτε που έχουμε κατατήσει. Έτσι και τολμήσουν και πούν το Μακεδονία ξεχωστεί. Έχουν ποινές όσοι το πούνε. Είτε σε παρελάσεις στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη, είτε οπουδήποτε παίρνουν καμπάνες. Κινδύνευσε ο αρχηγός της Σχολής Ευελπίδων, ο τότε τεταρτοετής αρχηγός της σχολής, γιατί μαζί με τους άλλους τεταρτοετής τραγούδισαν το Μακεδονία ξεχωστεί. Σε εμάς δεν επιτρέπεται, κοιτάξτε κατάντημα, να μην είμαστε περήφανοι για την πατρίδα μας, για το έθνος μας, για το ποιοι είμαστε, για το τι έχουμε κάνει στην πορεία της ζωής μας, του έθνους, στην ιστορία μας όλοι. Κουβάλαμε βαριά παρακαταθήκη, βαριά κληρονομιά και δυστυχώς κινδυνεύουμε να αφανιστούμε γιατί αδρανούμε, γιατί δεν ξέρουμε πώς να μάθουμε. Ξέρω ότι δεν ξέρετε, δεν φταίτε γιατί δεν ξέρετε, αλλά είναι εδώ για να μάθετε. Τα παιδιά μας ούτε μνημόσυνο δεν θα μας κάνουν για αυτό που τους καταλείπουμε, για αυτό που θα τους αφήσουμε. Και θα έχουν δίκιο. Ούτε θα θέλουν να μας θυμούνται. Εμείς λέμε είμαστε άξιοι απόγονοι των προγόνων μας. Σκεφτόμαστε ως απόγονοι. Δεν σκεφτήκαμε ποτέ ως πρόγονοι των απογόνων μας. Τι θα τους δώσουμε, τι θα τους αφήσουμε πίσω. Γιατί θα είναι περήφανοι αυτοί για μας. Για τίποτα. Θα κοιτάνε πίσω σε εμάς και θα βλέπουν ένα τεράστιο ειρηνικό. Γιατί αδρανήσαμε, γιατί δεν κάναμε, γιατί δεν μιλήσαμε, γιατί δεν ενεργοποιήσαμε όλες αυτές τις τεράστιες ψυχικές και πνευματικές μας δυνάμεις.
Γιατί δεν τιμωρήσαμε αυτούς που μας κρατούν σε καταστολή? Γιατί δεν τους ελέγξαμε, γιατί δεν τους ρωτήσαμε για αυτά που λένε τα έσχη? Γιατί δεν τους ανακρίναμε όταν βγαίνουν και μας μιλάνε και μας λένε διάφορα βληναθήματα, διάφορες παρόλες? Για αυτό θα κάνουμε, θα φτιάξουμε, θα κάνουμε. Τολμούν και μιλάνε για την κοινοτική τη Ζωνική Ομοσπονδία. Από πού και ως πού αντί να μιλάνε για απελευθέρωση? Από πού και ως πού τολμάει ο πρόεδρος της Κύπρου και ο κάθε πρόεδρος να μιλάνε για απελευθέρωση, να μην μιλάνε για απελευθέρωση? Ποιο είναι το χρέος τους? Πώς απελευθερωθήκαμε το 21? Έτσι, με το κεφάλι σκυμμένο, με υποτέλεια, με υποταγή, με ητοπάθεια? Έτσι ελευθερωθήκαμε. Αυτά μας έδειξε ο μεγάλος διδάχος του γένους μας, ο Πατροκοσμάς ο Ιτωλός, που όργωσε την Ελλάδα και σήκωσε το φρόνημα των Ελλήνων και ήρθαν οι κολοκοτροναίοι και θέρισαν τους καρπούς. Όχι, σιωπή. Αν μου πεις όμως, ναι, έκαναν αυτά οι Τούρκοι, τα έκαναν αυτά που τους δίδαξε ο Ιπεκτσί? Δύο χρόνια μετά τον πόλεμο, το 1976, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων συνέταξε μια έκθεση, η οποία είναι, το εξώφυλλο της είναι αυτό. Είναι η απόρριτη έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για τις ομότητες των Τούρκων στην Κύπρο. Είναι πολύ σύρρητη. Δημοσιεύτηκε το 1978 στην Καθημερινή. Την πήρα, την κράτησα. Ζήτησα τώρα να την ξαναβρω. Δεν υπάρχει πουθενά. Την κράτησα και είναι δημοσιευμένη ολόκληρη μέσα στο βιβλίο. Όσοι θέλετε να το προμηθευτείτε και αν αντέχετε, διαβάστε το. Μας λέει εδώ η προπαγάνδα και η πέμπτη φάλαγγα. Εντάξει, κάναμε κι εμείς όμως σε βάρος των Τούρκων διάφορα. Έσχη. Δεν υπάρχει αντίστοιχη έκθεση σε βάρος των Ελλήνων. Γιατί μας χαρίστηκαν οι Ευρωπαίοι? Ασφαλώς όχι. Το λένε οι Τούρκοι ότι κάνανε και οι Έλληνες? Όχι. Ποτέ η Τουρκία δεν είπε ότι κάνει. Αν υπήρχε αντίστοιχη έκθεση σε βάρος των Ελλήνων, οι Τούρκοι δεν την είχαν κάνει λάβαρο, σήμερα θα μας είχαν καταδικάσει σαν Ελλάδα παντού, σε όλους τους οργανισμούς, παντού, σε όλο τον κόσμο και θα έλεγαν να οι βαρβαρότητες των Ελλήνων. Νάτες, αποδεδειγμένες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία έκανε έρευνα το 1974, όλο το 1975 και μέχρι το 1976. Υπάρχει αυτή η έκθεση στα χέρια όλων των κυβερνήσεων από τις 10 Ιουλίου του 1976. Την είδατε πουθενά? Δεν υπάρχει πουθενά. Δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ. Δεν καταδικάστηκε με αυτή την έκθεση ποτέ η Τουρκία, που περιγράφει τα πάντα με λεπτομέρειες. Θέλει αντοχή για να τη διαβάσει κανείς, είναι αλήθεια. Το μόνο σημείο που βρίσκεται αυτή η έκθεση είναι το βιβλίο. Δεν υπάρχει μέσα στους φακέλους που συγκρότησαν η Επιτροπή της Ελληνικής Βουλής, ούτε της Κυπριακής Βουλής. Φάκελος της Κύπρου. Ποιος φάκελος της Κύπρου? Το 1983 ο Ανδρέας Παπανδρέου Δεσοτελή σχηματίστηκε μια διακομματική επιτροπή, δούλεψε 3 χρόνια, συγκέντρωσε στοιχεία, τα κλείδωσε και ο φάκελος της Κύπρου, της Επιτροπής Μπασαγιάννη, είναι η ταφόπλακα που σκέπασε το Κυπριακό. Δεν έχει δικαίωμα κανείς να πλησιάσει, να δει, να ψάξει, να ψηλαφίσει τα στοιχεία. Στην Κύπρο τι έγινε? Μάλιστα έπρεπε να το εξής, ότι δεν καλέσαμε, λέει η Επιτροπή Μπασαγιάννη, κανέναν πολίτη κυπριακής καταγωγής. Ακούστε γιατί. Ακούστε, δείτε θράσος για να μην δώσουμε αφορμή σε ασύμφορες ερμηνείες. Δεν κάλεσαν αυτούς που υπέστησαν τα πάνδυνα, αυτούς που πολέμησαν, αυτούς που άτεξαν την πίεση του πολέμου και όλα τα δεινά, αυτούς που ξεριζώθηκαν, αυτούς που έχουν δικούς τους ανθρώπους χαμένους, σκοτωμένους εκμαλώτους. Δεν τους κάλεσαν για να μην δώσουν αφορμή σε ασύμφορες ερμηνείες. Ποιο δεν συμφέρουν αυτές οι ερμηνείες, κυρίες και κύριοι? Μόνον αυτούς. Και το κλείδωσαν. Χρόνια ακούμε, θα ανοίξει ο φάκελος και θα ανοίξει, θα ανοίξει, θα ανοίξει. Ψέμα, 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 ψέμα. Τι έκανε η Κύπρος αντίστοιχα? Όταν γύρισε ο Μακάριος δεν όφιλε να ζητήσει αμέσως τον Δεκέμβριο, 7 Δεκεμβρίου του 1974, όταν είχαν τελειώσει τα πάντα. Δεν πήγε
και διαμαρτυρήκε στα Ηνωμένα Έθνη. Φώναζε, έσκουζε, με ρίξαν, με ανατρέψανε. Κατέστρεψαν την Κύπρο, μου κάνανε πραξικόπημα, ο πόλεμος. Δεν όφιλε το πρώτο πράγμα, η πρώτη εντολή να πει Επιτροπή Διερεύνησης του Πραξικοπήματος και του πολέμου. Τι, ποιος, πότε, γιατί. Πώς το έκανε, γιατί δεν έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. Διερεύνηση αμέσως τώρα. Όχι. Δεν τόλμησε κανείς ούτε καν να του εισηγηθεί. Και τόσο μεγάλη ήταν η φοβία των επόμενων κυβερνήσεων, πέθανε το 1977, 3 χρόνια αργότερα, σε ηλικία 63 ετών. Τόσο μεγάλη ήταν η μακαριοφοβία που δεν τολμούσαν οι επόμενες κυβερνήσεις ούτε καν να το συζητήσουν. Ξέρετε πότε άρχισαν να το συζητάνε? Το 1982. 8 χρόνια μετά τον πόλεμο, το πραξικόπημα και τον πόλεμο. Ξέρετε πότε να συζητάνε για να συγκροτήσουν επιτροπή διερεύνησης του πραξικοπήματος, των αιτίων πραξικοπήματος και πολέμου. Ξέρετε πότε συγκρότησαν την επιτροπή? Στην Κύπρο, το 1989, 15 χρόνια μετά τον πόλεμο. Ξέρετε πότε άρχισε τις εργασίες της η επιτροπή? Το 1999 άρχισε να δουλεύει αυτή η επιτροπή. 25 χρόνια μετά τον πόλεμο. 25 χρόνια μετά το πραξικόπημα και μετά τον πόλεμο. Και να βρει τι? Τι να βρει εκεί? Όμως, όλα έχουν το σκοπό τους και τη σκοπιμότητά τους. Ξέρετε πότε το δημοσίευσε το πόρισμά της αυτή η επιτροπή? Στις 17 Μαρτίου του 2011. Ναι, 37 χρόνια μετά. Και τι λέει ένα μέλος αυτής της τετραμελούς επιτροπής, Γιώργος Γεωργίου, βουλευτής Λάρνακας του ΔΣ. Μέλος της επιτροπής. Λέει ότι το πόρισμα είναι μεροληπτικό, σκοπίμως ελλειπές και κομματικά κατευθυνόμενο. Του λέει ο ίδιος. Λένε όμως, εμείς κάναμε την επιτροπή, διερευνήσαμε, αυτοί δεν κάνησαν κανέναν εξελάδος. Κανέναν από όσους πολεμήσαμε στην Κύπρο, και λέει αυτή η επιτροπή. Δεν κάλεσαμε κανέναν εξελάδος για ευνόητους λόγους. Βεβαίως και είναι ευνόητο. Για σκεφτείτε να πηγαίναμε όλοι εμείς που πολεμήσαμε, που αντιμετωπίσαμε ό,τι αντιμετωπίσαμε, που ζήσαμε ό,τι ζήσαμε, που ακούσαμε αυτές τις διαταγές για έτσι, για τούτο, για εκείνο, για τα άλλο, για αυτοσυγκράτηση. Ακούγαμε από τον ασύρματο να έρχεται η διαταγή αυτοσυγκράτηση. Και φυσικά κάναμε το αυτονόητο. Πυροβολούσαμε τον ασύρματο και συνεχίζαμε. Γιατί αυτό ήταν το χρέος. Αυτό υπήρχε μέσα στο αίμα μας. Αυτό έπρεπε να κάνουμε, να σταθούμε εκεί. Γιατί οι άλλοι πίσω, οι άμαχοι, περιμέναν από εμάς να πεθάνουμε εκεί. Για να μην υποστούν όσοι πέστησαν, όσοι είχαν την ατυχία να γίνουν θύματα αυτών των αθλίων προδοτών, οι οποίοι στη συνέχεια είναι οι μεγάλοι, οι σπουδαίοι και τους πλέκουν εγκόμια και τους έχουν εκεί πάνω. Λατρεύουν στην Κύπρο το Μακάριο και όχι το Χριστό. Δεν τον πας να πεις κουβέντα για το Μακάριο. Στο πύρτο εξώτερο πρέπει να πας. Γιατί αυτό τους έχουν μάθει. Σας είπα ότι οι λέξεις έχουν μεγάλη δυναμική. Αγνοούμενοι. Οι αγνοούμενοι. Οι αγνοούμενοι, ο καθένας του ακούει, λέει καημένος, κάπου χάθηκε. Πού να ξέρουν τώρα ποιος είναι, που είναι. Κάπου χάθηκε, εντάξει, θα το ψάξουν να το βρουν. Αλλά είναι αγνοούμενος. Τι λέτε, μωρέ, από πού και ως πού αγνοούμενος? Ο αγνοούμενος είναι κάποιος που χάθηκε στη θάλασσα, σε μια ζούγκλα ή κάπου εκουσίως ή και ακουσίως. Και όσο η οργανωμένη κοινωνία πιστεύει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι εν ζωή, ψάχνει να τον βρει. Όταν όμως περάσει ο χρόνος, σου λέει δεν μπορεί να ζει μετά από 6 μήνες, 7, 8, 10 μήνες στη θάλασσα, ένα χρόνο, σταματάει τις έρευνες. Ο αιχμάλωτος πολέμου έχει απαράγραπτα δικαιώματα Ισραήλ. Και οφείλει αυτός που τον συνέλαβε, γιατί είναι αιχμάλωτος πολέμου προστατευμένος από το διεθνές δίκαιο, καλά τα λέω, φίλε Κώστα. Οφείλει να τον επιστρέψει. Και η πατρίδα του, το κράτος, οι εξουσιαστές, αν ήταν ηγέτες, αν πονούσαν τον τόπο,
αν λίγο δεν μισούσαν αυτόν τον τόπο και αυτόν τον λαό, όφυλαν να τους ζητήσουν. Για σκεφτείτε λίγο τα παιδιά σας, όταν αργούν να γυρίσουν στο σπίτι, όταν ξημερώνει και δεν έχει γυρίσει το παιδί στο σπίτι, για πείτε λίγο, τι παθαίνετε, τι σοκ παθαίνετε όταν δεν γυρίσει το παιδί και αρχίζει τα τηλέφωνα παντού. Θανάση, η Μαρία, γιατί, μήπως είσαι το παιδί, μήπως θέλει με το γιο σου, θέλει με την κόρη σου. Γιατί ρε παιδί μου, είχε πάει πρωί, δεν ξέρω που είναι, δεν απαντάει στο κινητό. Τρέλα! Για πείτε στα παπούτσια αυτών των μανάδων και των πατεράδων, 50 χρόνια περιμένουν. Και το παιδί δεν γυρίζει πίσω. Και κανείς δεν τους λέει πού είναι, γιατί, τι έγκλημα έκανε. Πολέμησε για την πατρίδα του. Και είναι εχμάλωτος πολέμου. Αλλά για να μην έχει, αφού δεν έγινε πόλεμος, δεν υπάρχει εχμάλωτος. Γιατί αν λέγανε οι εχμάλωτοι, το συναίσθημά σας όλων και όλου του λαού θα επαναστατούσε. Εχμάλωτοι, πού είναι ρε παιδιά. Αν ήταν Αμερικανός θα είχαν κόψει τη γη στα δύο, θα την είχαν γυρίσει ανάποδα, θα την είχαν τεινάξει για να βρουν έναν εχμάλωτο. Μέχρι και έργα κάνουν με το ράπο, όπως το λένε αυτό, ρε. Έργα κάνουν οι Αμερικάνοι για να δείξουν ότι μην τολμήσετε να εχμαλωτήσετε δικό μας άνθρωπο. Θα το πληρώσετε ακριβά. Και το κάνουν πράξη. Όλοι, εκτός από εμάς. Πώς εχμαλωτίστηκαν αυτοί οι άνθρωποι, όταν έφυγε και η τελευταία σφαίρα από τη θαλάμη του όπλου. Και δεν είχαν άλλη σφαίρα να ρίξουν στον εχθρό. Και σαπίζουν στις τουρκικές φυλακές. Αγνοημένοι, όχι αγνοούμενοι, αγνοημένοι, ξεχασμένοι από όλους. Ούτε κουβέντα για αυτούς, ούτε για τα ονόματά τους. Κανείς, ούτε για τον Κουρούπη, ούτε για τον Κατούντα. Έτρεχε η γυναίκα του Κουρούπη, η Μέρη Κουρούπη, ένας σπουδαίος άνθρωπος, μια σπουδαία σύζυγος και μητέρα. Από τότε που έχασε τον άντρα της, συγκρότησε μια επιτροπή, ένα συγγενών εχμαλώτων. Συγχωρήστε την ένταση, αλλά θα μπορούσα εύκολα να είμαι ένας από αυτούς, είτε από τους πεσόντες, είτε από τους εχμαλώτους. Δεν ήμουν τίποτα καλύτερο εγώ από αυτούς. Γι' αυτό οφείλω να μιλάω για αυτούς που δεν μπορούν να μιλήσουν. Έχω χρέος σε αυτούς τους ανθρώπους, στους συμπολεμιστές μου. Τι τους έκανε, γιατί τους κράτησε η Τουρκία. Έρχεται μετά από χρόνια ένας Αμερικανο-Αυστραλός επικεφαλής ενός τμήματος του Πενταγώνου της Αμερικής, ερευνητικού κέντρου, δεν το λέω καλά το think tank, Κώστα. Ναι. Ο Γκρέγκορι Κόπλεϊ, ο οποίος αφού ερεύνησε το θέμα των εχμαλώτων πολέμου του 1974, συνέταξε μία έκθεση και την επέβαλε στο Αμερικανικό Πεντάγωνο. Και λέει μέσα, η Τουρκία δεν είχε σκοπό ποτέ να δώσει τους εχμαλώτους πίσω. Τους κράτησε και τους χρησιμοποίησε σαν πειραματόζωα σε πειράματα βιολογικού και χημικού πολέμου, σε μυστικά εργαστήρια κάτω από την επίβλεψη της Τουρκικής Στρατιωτικής Ιατρικής Ακαδημίας. Ποιους? Τα παιδιά μας, τα παιδιά σας. Αυτό που ετοιμάζονται να ξανακάνουν. Και εμείς λιώνουμε από συγκίνηση στην προπαγάνδα των τουρκικών τηλεσυρών. Τι καλή που είναι. Τι καλή που είναι. Αυτοί που κάναν τα παιδιά μας, τα παιδιά σας θα μπορούσε να είναι κάλλιστα κάποιος συγγενής σας. Δεν είναι κάποιοι ξένοι, είναι οι δικοί μας άνθρωποι, οι δικοί σας άνθρωποι. Είναι αυτοί που δεν έκαναν τίποτα κακό. Έκαναν αντιθέτως κάτι καλό. Εσείς αγωνίζεστε για την πατρίδα. Το ίδιο κάνανε και αυτοί. Αλλά ενόπλως, θυσιάζοντας οικειοθελώς τη ζωή τους. Δεν αξιώθηκαν ενός θανάτου αποσφαίρα στη μάχη. Εχμαλωτίστηκαν. Έσπευσε αυτή η γυναίκα, η Μέρη Κουρούπη, έτρεχε δεξιά-αριστερά να
Κάντε κάτι εσείς οι αρμόδιοι για να φέρετε τον άντρα μου πίσω και όλους τους άλλους εχμαλώτους μαζί με τις άλλες μανάδες και γυναίκες, συζύγους ή μανάδες των άλλων παιδιών που ήταν χαμένοι στο πουθενά και αγνοημένοι από την ελληνική πολιτεία, από τους καρατούντες. Τι αντιμετώπισε αυτή η γυναίκα? Ένα λεπτό θα ακούσετε την ίδια. Δεδομένο ότι ο Μαύρος έδωσε 11 Τούρκους αξιωματικούς, τους επέστρεψε. Και δεν ζήτησε ούτε ένα. Και όταν το ρώτησα, η απάντησή του ξέρετε ποια ήταν? Χειρονομία καλής θελήσεως. Για τον άντρα μου λέω γιατί δεν έγινε χειρονομία καλής θελήσεως. Και της λέει θα του κάνουμε. Αυτά. Τότε γιατί τους λένε αρνούμενους? Και εχμάλωτους πέρα. Κοιτάξτε, η Ελλάδα δεν νοιάστηκε. Πρέπει να τα λέμε. Βεβαίως. Πόσα χρόνια ήταν υπουργός εξωτερικών ο κύριος Παπαντρέου? 8-9. Αν σας πω τις επιστολές που έχω στείλει και δεν μας δέχτηκε ούτε μια φορά. Για τον Γιώργο Παπαντρέου. Και κάθε φορά που πήγαινε Υπουργείο Εξωτερικών μου λένε να έχει σύσκεψη με τον κύριο Βαλιανάτο. Μια, δυο, 5. Λέω παιδιά, ποιος είναι αυτός ο Βαλιανάτος? Είναι ο σύμβουλός και έχει μεγαλύτερη αξία ο κύριος αυτός από αυτές τις μάνες εδώ απ' έξω που περιμένουν να ακούσουν μια λέξη από τον Υπουργό Εξωτερικών. Ουδέποτε μας δέχτηκε. Ουδέποτε. Ούτε και ο κύριος Παπούλιας. Ο Στέλνος εξωτερικών. Βέβαια. Στέλνουμε επιστολές τις πέρας στον κάλαθο των αχρήστων. Αυτή είναι η Ελλάδα. Δεν νομίζω. Τι να σχολιάσω, τι να πω. Για αυτές τις μανάδες δεν υπήρχε χρόνος. Αυτό το κίνδυνο που επισήμανε ο κύριος Γρήβας προηγουμένως σημαίνει ότι ο Τούρκος είναι έτοιμος να μαυροφορέσει κι άλλες μανάδες. Είναι έτοιμος. Εμείς δεν είμαστε έτοιμοι, ούτε το συνειδητοποιούμε. Νομίζουμε ότι είμαστε ασφαλείς. Νομίζουμε ότι σε εμάς δεν θα συμβεί ποτέ τίποτα. Στην Κύπρο έχει ο πρόεδρος των συγγενών εχμαλώτων, ας πούμε αγνοωμένων, έχει κάνει ένα ναό, ήταν ο πατέρας Χριστοφόρος, ο οποίος έχασε το παιδί του αξιωματικό και έχει κάνει ένα ναό στον Κόρνο, στον οποίο δεν πηγαίνουν ποτέ κανέναν να δείξουν τι είναι εκεί. Εκεί είναι το αποτύπωμα του πόνου αυτών των ανθρώπων και πάμε να το δούμε. Αυτός είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Αλεξάνδρου, αφιερωμένος στο γιο του τον Αλέξανδρο και σε όλους τους εχμαλώτους του πολέμου της Κύπρου του 1974. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι το ιερό του ναού. Ακριβώς απέναντι από το ιερό υπάρχει ο τοίχος που είναι απέναντι, πάμε στην επόμενη. Είναι αυτός. Εδώ είναι οι φωτογραφίες όλων των εχμαλώτων του πολέμου, μεγαλιστικότητα. Και υπάρχει ένας κατάλογος, είναι αριθμημένες οι φωτογραφίες και υπάρχει ένας κατάλογος όπου κάποιος μπορεί να δει σε αυτόν τον αριθμό ποιος εχμάλωτος είναι. Όλοι οι εχμάλωτοι. Είναι, ίσως έχετε ακούσει το νούμερο, 1619 εχμάλωτοι. Κρατήστε τον αριθμό. Αυτή είναι η αποτύπωση. Εδώ δεν πηγαίνουν κανένα να δει από τους επισκέπτες στην Κύπρο. Όσοι έχετε επισκεφθεί ενδεχομένως στην Κύπρο, ποτέ δεν σας έχουν πάει σε αυτό το ναό. Πάμε στην επόμενη. Αυτό είναι ένα μνημείο έξω από το ναό, πίσω από το ναό συγκεκριμένα. Καλώς ήρθατε.
1974 και δείχνει ανθρώπους με τα χέρια ψηλά, όπως και το μεγάλο άγαλμα, όπως και όλα αυτά που συνθέτουν αυτή την εικόνα, όχι στο προηγούμενο, εδώ, που δείχνει ότι ο άνθρωπος αυτός, όλοι αυτοί, εχμαλωτίστηκαν, γιατί αυτός που έχει τα χέρια ψηλά είναι ο εχμάλωτος, δεν είναι ο αγνοούμενος. Κρατήστε τα καλά μέσα στην ψυχή σας αυτά. Δεν θα τα δείτε, δεν τα δείχνει ποτέ και κανείς. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Αυτός είναι ο γιος του ιερέα, ο Αλέξανδρος. Πάμε στην. Εδώ είναι η τάφη του Παπαχριστοφόρου και της Πρεσβυτέρας. Δίπλα από αυτό υπάρχει μια αίθουσα, όπως βλέπετε τον τοίχο της αίθουσας. Δεξιά, όπως βλέπετε στην εικόνα, υπάρχει ένας τοίχος, υπάρχει μια αίθουσα που εκεί αποτυπώνονται πολλά πράγματα. Απ' έξω η γλυπτική έχει αποτυπώσει με λίγα γάλματα αυτό που είναι ο πόνος και η οδύνη για το χαμένο στρατιώτη. Πάμε στην επόμενη. Δείτε και νιώστε. Δεν θέλω να καταλάβετε, θέλω να νιώσετε. Πάμε στην επόμενη. Εδώ είναι η είσοδος προς την αίθουσα και δεν χρειάζεται να σχολιάσω. Στο βάθος είναι η πόρτα, όπου μπαίνουμε στην αίθουσα. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Αυτή η αίθουσα είναι κενή. Έχει μόνο αυτό το κάθισμα κάτω που βλέπετε και γύρω-γύρω υπάρχουν τυπογραφίες. Μεγάλος έτης και δείξε εδώ αυτό το σημείο με τη σημαία της Κύπρου. Λέει, η μόνη μας ελπίδα είναι ο Θεός. Είναι όλοι αυτοί οι χαροκαμένοι άνθρωποι που δεν τους δείχνει κανείς και δεν είναι χαροκαμένοι, δεν ξέρουν πού είναι το παιδί. Δεν ξέρουν πού είναι ο δικός τους άνθρωπος. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Δεν θέλω να σχολιάσω. Πάμε στην επόμενη. Η μόνη ελπίδα και η παρηγοριά τους. Εκεί που βρίσκονται. Πάμε στην επόμενη. Αυτά θα δει κανείς επισκεπτόμενος στην αίθουσα. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Πάμε στην επόμενη. Η 1619. Κρατήστε τον αριθμό. Είναι εδώ. Ξέρετε κάτι, όλες αυτές οι οικογένειες που περίμεναν κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε λεπτό να γυρίσει το παιδί, τι κάνανε? Η μάνα κάθε μέρα έβαζε πιάτο με φαγητό στο τραπέζι. Γιατί μπορεί να γυρίσει το παιδί και να βρει ένα πιάτο να φάει. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Δείτε το, αποτυπωμένο αυτό που σας λέω. Και κρατήστε το. Πήγαινε στην επόμενη για να το δείξει αυτό. Παιδί μου, η θέση σου σε περιμένει. Αλλά κανείς δεν νοιάζεται ότι αυτό το παιδί, ούτε για αυτούς τους ανθρώπους που έφυγαν από τη ζωή και έφυγαν με αυτόν τον πόνο, με αυτή την απορία. Τι έκανε το παιδί και χάθηκε. Είναι σε αυτή τη φωτογραφία. Μα θα μου πεις, ξέρανε? Γιατί τους είπαν αγνώμενους? Γιατί δεν ξέρανε. Δεν ξέρανε οι κυβερνήσεις, δεν ήξεραν πού είναι, τι τους κάνουν. Είναι όντως έτσι. Ακούστε και κάτι τελευταίο. Το 1985 υπάρχει ένα έγγραφο άκρως απόρριτο, το οποίο είναι της ΚΙΠ και το οποίο λέει, είναι στις, συγχωρήστε εδώ,
έχει ημερομηνία 26 Μαρτίου του 1985. Όπως βλέπετε πάνω είναι άκρος απόρριτο, Υπηρεσία Πληροφοριών Κύπρου. Προς το προϊστάμενο της υπηρεσίας διαγνωμένους, επιμένουν αγνώμενοι. Και λέει, αγνώμενοι, σας παραθέτουμε πιο κάτω για ενημέρωση τις εξής πληροφορίες, τις οποίες μας διαβίβασε η ΚΙΠ Ελλάδος. Πρώτον, οι Έλληνες αγνοούμενοι από την τουρκική εισβολή του 1974 ήταν 76 και κρατούνταν στους νομούς της Τουρκίας. Από αυτούς 11 πέθαναν από λοιμώδη ασθένεια και τους υπόλοιπους μετέφεραν το Δεκέμβριο του 1984 στην αλπηρή λίμνη Τουρκίας. Δεύτερον, οι Ελληνοκύπριοι αγνοούμενοι ήσαν 1800 και κρατούνταν στην Αλεξανδρέτα. Από αυτούς πολλοί πέθαναν από κακομεταχείριση και ασυντία και οι υπόλοιποι 1614 μετακινήθηκαν στην περιοχή Μαράς της Τουρκίας. Σφραγίδες υπογραφές. 11 χρόνια, 1985, 11 χρόνια μετά τον πόλεμο, ξέρουν. Και ξέρουν και οι κυβερνήσεις φυσικά. Πώς είναι 76 και 1800, 1876. Γιατί 1619. Οι υπόλοιποι 257 δεν έχουν ψυχή. Πέρα από αυτό. Ξέρουν ποιοι τους έχουν, πού τους έχουν, τι τους κάνουν, πώς τους μετακινούν, πού τους πηγαίνουν. Ξέρουν τα πάντα. Και έχουν το θράσος οι άθλοι και τους λένε αγνοούμενους. Δεν ξέρουμε. Και γι' αυτό δεν κάνουμε τίποτα. 11 χρόνια μετά γνωρίζουν με κάθε λεπτομέρεια επισήμως πού είναι, πού βρίσκονται, τι τους κάνουν, πόσοι ζουν, πόσοι πεθαίνουν και από ποιες αιτίες πεθαίνουν. Και τους λένε αγνοούμενους. Σας παρακαλώ, μία χάρη. Μην τους ξαναπείτε αγνοούμενους και μην επιτρέψετε σε κανένα, μόνο και μόνο για αυτές τις ψυχές, να τους ξαναπεί αγνοούμενους. Είναι αιχμάλωτοι πολέμου και δικαιούνται την επιστροφή τους. Έστω κι ένας να είναι, πρέπει να γυρίσει. Ας μπούμε στη θέση τους. Είδατε τις εικόνες που δεν αποτυπώνουν ακριβώς το μέγεθος της δυστυχίας τους. 50 χρόνια δεν έζησαν τίποτα από όσα έζησα εγώ. Δεν απίλαυσαν τίποτα από όσα απίλαυσα εγώ στη ζωή μου. Δεν το εδικαιούντο. Ναι, το εδικαιούντο. Και τους το στέρισαν ποιοι. Οι Τούρκοι, όχι. Οι υποτιθέμενοι δικοί μας, που ποτέ δεν ήταν δικοί μας. Κρατήστε τα. Σκεφτείτε τα. Νιώστε τα. Καταλάβετε τη θέση μας. Καταλάβετε την ευθύνη όλων μας. Νιώστε το τι πρέπει να κάνετε. Αφήστε την ψυχή σας να σας μιλήσει. Και το μυαλό σας να βρει τους δρόμους για να κάνει το παραπάνω από αυτό που νομίζουμε ότι μπορούμε να κάνουμε. Είναι πολύ περισσότερα αυτά που μπορούμε να κάνουμε από αυτά που νομίζουμε ότι μπορούμε να κάνουμε. Ήρθα εδώ για να σας πω όλο αυτό που με βασανίζει όλα αυτά τα χρόνια και είναι και ο λόγος που έγραψα αυτό το βιβλίο. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά και να σας ζητήσω συγγνώμη που σας κούρασα με τη μακρηγορία μου. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε τους ομιλητές που ήρθαν εδώ. Οι θεσμοί μας θέλουν να σας δώσουν ένα μικρό ενθύμιο. Στο παραδώσω, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθαν εδώ. Μας τιμήσατε πάρα πολύ. Θα μείνουμε εδώ να πάρουμε ένα καφέ, ένα γλυκό, να μιλήσουμε, να θέσετε τις ερωτήσεις που θέλετε μετά εκεί. Θα έχετε την ευκαιρία να σας πω ότι σε 2 εβδομάδες θα υπάρξει μια εκδήλωση ακόμη εδώ, σε αυτούς τους χώρους, πάλι για το Κυπριακό. Θα είναι καλεσμένος εδώ ο κύριος Λιγερός, ο μιλητής, να έρθετε και εκεί να τα ακούσετε. Δεν χωρούσαν όλα σε μια εκδήλωση όλα αυτά, είδατε, ήδη μεγάλη εκδήλωση. Να σας πω ότι υπάρχουν τα βιβλία που θα στηρίξετε και την εκδήλωση με την αγορά αυτών, να μάθετε και τις λεπτομέρειες. Ο φάκελος της Κύπρου δεν έχει ανοίξει, αλλά νομίζω ένα μεγάλο κομμάτι το βρείτε εκεί μέσα, με άγνωστες πτυχές. Και εγώ άκουσα πράγματα πολύ άβολα. Σήμερα όλοι τα ακούσαμε αυτά. Επίσης, να σας πω ότι είδατε μια συναυλία για τον φιλελληνισμό που θα οργανωθεί σε περίπου 1 μήνα από εδώ. 25 Γερμανοί, Έλληνες τενόροι, τραγουδιστές, θα έρθουν εδώ με την ονομασία Φιλέλληνες Γερμανοί.
για να τιμήσουν την Επανάσταση πριν από 200 χρόνια και να τραγουδήσουν τραγούδια που τραγουδούσαν στην εποχή οι Γερμανοί για να συλλέξουν χρήματα για τον αγώνα των Ελλήνων τότε, και θα είναι και 25 τραγουδιστές από τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό. Τιμήστε την εκδήλωση, είναι από όλη τη Γερμανία θα έρθουν αυτοί οι Γερμανοί, 25.